και ντρέπομαι που θέτεται θέματα ασφαλείας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Καθώς αμαξοστοιχεία Intercity συγκρούστηκε με εμπορικό τρένο. Πιστεύω ότι δεν το σε ξεχαστώ. Αγάπη μου! Μαμά μου με πιάνει, είμαι χτυπημένη. Δεν θέλω να πλουτίσω εγώ από το θάνατο της κόρης μου. Ας ζω με δανεικά. Το άκουσα μέσω των ασυρμάτων. Πάμε και όπου βγει. Πήγαν, σηκώσαν τα χώματα και πετάξαν τα παιδιά μας σε 3 διαφορετικά μέρη στη Λάρισα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά για όλους εσάς που είστε εδώ να τιμήσετε τις αδερφές μου. Μετά ελπίζαμε να βρούμε ταυτοποίηση, τουλάχιστον να έχουμε κάτι να θάψουμε. Τα μεγάλωσα. Γιατί δούλευε η μαμά τους και εγώ τα μεγάλωσα. Και τώρα μου φύγαν και δεν τα βλέπω. Γεια σας, καλώς ορίσατε στο podcast «Τι έχουμε πάθει» σε παραγωγή Real People Studio. Τι έχουμε πάθει σαν κοινωνία, σαν άνθρωποι, σαν γενιά? Κάθε Παρασκευή βράδυ η Τζορτζίνα Ρουμανιά και ο Κωνσταντίνος Προκόπης προσπαθούν να αφήσουν το αποτύπωμα μιας γενιάς που χωρίς να προλάβει να μάθει, έχει πάθει. Μπορείτε να μας ακούτε μέσω Apple Podcast, Spotify, καθώς και στο κανάλι μας στο YouTube Real People Studio. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media, Facebook, Instagram και TikTok. Τι έχουμε πάθει? Γεια χαρά. Γεια σας. Καλώς ορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο της εκπομπής μας με τίτλο «Τι έχουμε πάθει». Στο μικρόφωνο είναι η Τζορτζίνα Ρουμανιά Και ο Κωνσταντίνος Προκόπης. Όπως πολύ καλά καταλάβατε, αυτή την εβδομάδα θα ασχοληθούμε με το θέμα των τελευταίων 2 ετών, με το έγκλημα των τεμπών. Άλλωστε, μια τέτοια μέρα δεν θα μπορούσαμε να ασχοληθούμε με κάτι άλλο, καθότι και ημερομηνιακά έχουμε πέσει ακριβώς επάνω σε αυτή τη μαύρη επέτειο. Θέλουμε να σας πούμε ότι για εμάς την τελευταία εβδομάδα που συγκεντρώνουμε όλο το υλικό που θα ακούσετε στην εκπομπή, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη εβδομάδα, πολύ ψυχοφθόρα. Οπότε, αν για εμάς είναι μια ψυχοφθόρα εβδομάδα, νομίζω ότι, Τζορτζίνα, συμφωνείς, δεν μπορούμε με τίποτα να αντιληφθούμε τους συγγενείς των θυμάτων. Να τους αντιληφθούμε σίγουρα όχι, και δεν μπορούμε καν να σκεφτούμε τι μπορεί να περνάνε αυτοί οι άνθρωποι. Θα τα πούμε και παρακάτω. Όλο αυτό το σουρεαλιστικό πράγμα που ζουν εδώ και 2 ολόκληρα έτη. Δεν είναι λίγο, και γι' αυτό, Κώστα, να ενημερώσουμε και τους ακροατές μας ότι ήταν μεγάλη τιμή για εμάς να έχουμε μία συνέντευξη από έναν επιζώντα αυτού του εγκλήματος των τεμπών, ο οποίος βρέθηκε στη δινή θέση βεβαίως να χάσει το τέρι του, τη γυναίκα του. Μιλάω φυσικά για τον Νικόλα Οζήση, σύζυγο της Αθηνάς Κατσάρα και πατέρα του μικρού Χρήστου, από τον οποίον έχουμε την συνέντευξη την οποία θα ακούσετε παρακάτω, και νομίζω, Κώστα, μπορούμε να πούμε ότι για εμάς ήταν, για εμένα τουλάχιστον, από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχω κάνει στη ζωή μου. Θα τα πούμε βέβαια και πιο μετά. Σίγουρα ήταν από τα πιο δύσκολα, και γιατί το μεγαλύτερο άγχος μας σε αυτήν τη συνέντευξη ήταν να μην προσβάλλουμε σε καμία των περιπτώσεων τον άνθρωπο που άνοιξε την ψυχή του σε εμάς. Στη συνέχεια της εκπομπής θα ακούσετε αρκετά ηχητικά αποσπάσματα συγγενών, επιζώντων και φυσικά και του Νίκου, τον οποίο και εγώ με τη σειρά μου τον ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη. Ένας άνθρωπος ο οποίος εμπιστεύτηκε την εκπομπή μας χωρίς ποτέ να ρωτήσει ποια είναι η εκπομπή και τι ακριβώς θα κερδίσει από αυτό. Αυτό που ήθελε αυτός ο άνθρωπος είναι να μιλήσει για να τον ακούσουν οι ακροατές της εκπομπής
για να ακούσουν την ψυχή του. Βρισκόμαστε, θεωρώ, στο στάδιο της οργής του Νίκου. Συμφωνείς, Τζορτζίνα? Συμφωνώ, και όπως θα ακούσουμε και σε όλο το podcast που έχουμε ετοιμάσει σήμερα για τους ακροατές μας, όχι μόνο της οργής του Νίκου, την οργή, Κώστα, όλων των συγγενών, των θυμάτων, όλων των θυμάτων, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί επιζήσαντες, τους οποίους δεν έχει δώσει κανένα σημασία, και πλέον και την οργή όλου του κόσμου, που μετά από 2 χρόνια έχουν πλέον αντιληφθεί και άνθρωποι που ίσως στην αρχή δεν ήταν τόσο δεκτικοί σε όλο αυτό το πράγμα που ζούμε. Έχουν καταλήξει τελικώς όλοι μετά από 2 χρόνια ότι δεν είναι δυνατόν. Η οργή ξεχυλίζει πλέον από όλο τον κόσμο. Αυτό νομίζω φάνηκε και από τα συλλαλητήρια. Να σημειώσουμε εδώ ότι η εκπομπή γράφεται απόγευμα Παρασκευής. Έχουν συμβεί τα δυσάρεστα, θα πω, για να μην μιλήσει η Τζορτζίνα, επεισόδια στο Σύνταγμα με τους γνωστούς άγνωστους. Τους γνωστούς θα πούμε εμείς, γιατί καταλαβαίνόμαστε νομίζω. Κάτι θα πω κι εγώ, δεν θα κρατηθώ. Είναι σίγουρο. Σύμφωνα, όπως λες, Τζορτζίνα, για τους ανθρώπους και τους επιζώντες της τραγωδίας και του εγκλήματος των τεμπών, το πόρισμα που βγήκε εχθές δείχνει ότι το 25% των επιζώντων πάσχουν ακόμα από μετατραυματικό στρες. Επειδή την χάνει, και θα το πω απλά σε έναν τίτλο, να έχει περάσει μια περίοδος που έχω περάσει μετατραυματικό στρες, οφείλω να σας ενημερώσω, και όσοι μας ακούν και το έχουν περάσει φαντάζομαι καταλαβαίνουν, είναι οδυνηρή περίοδος στη ζωή ενός ανθρώπου. Αυτό από μόνο του λέει πολλά. Θα έλεγα ότι έχουμε κάνει μια πολύ μικρή περίληψη. Αυτή η εκπομπή, όπως σας είπαμε και στην πρώτη μας εκπομπή, βασίζεται στον αυθορμητισμό μας. Παρ' όλα αυτά θεωρούμε από κοινού ότι αυτό το επεισόδιο πρέπει να καταγράψουμε την αλήθεια όπως είναι. Γι' αυτό και θα ακούσετε στη διάρκεια της εκπομπής μας να διαβάζουμε κάποια αποσπάσματα και να ακούμε κάποια ηχητικά, το οποίο, όπως είπε και ο Κώστας, μετά από πάρα πολύ κόπο και δουλειά όλη την εβδομάδα, προσπαθήσαμε και θέλαμε να προσεγγίσουμε όλο το θέμα, ναι μεν με τον αυθορμητισμό που μας χαρακτηρίζει, αλλά κυρίως με σεβασμό, με αμέριστο σεβασμό, με αξιοπρέπεια απέναντι σε όλους αυτούς τους ανθρώπους και στους αποθανόντες αλλά και στους επιζώντες, και θα λέγαμε και με σεβασμό προς όλο τον κόσμο και εμάς μαζί με αυτούς που αναζητούμε την αλήθεια. Μία αλήθεια που προσπαθεί πάση θυσία, προσπαθούν οι ηθήνοντες πάση θυσία να κρύψουν πλέον με το όποιο κόστος. Αλήθεια και δικαιοσύνη. Είναι αυτό που ψάχνουν όλοι οι άνθρωποι, οι εκατομμύρια των ανθρώπων που συγκεντρώθηκαν, νομίζω θα έλεγα σε μία από τις ιστορικότερες διαδηλώσεις στην ιστορία της μεταπολίτευσης στην Ελλάδα. Οι εικόνες που μας έχουν έρθει αυτή τη στιγμή, γιατί μέχρι να γράψουμε την εκπομπή παρατηρούσαμε την επικαιρότητα, είναι απίστευτες. Ακόμα και μετά τα επεισόδια, Τζορτζίνα, αυτό που είδαμε πριν λίγο, οι άνθρωποι επέστρεψαν στο κέντρο της Αθήνας, στο Σύνταγμα. Φυσικά βγήκαν μετά και οι άβρες της αστυνομίας για να τους αποτρέψουν. Είναι αυτό το γνωστό παιχνίδι που γνωρίζουμε καλά όλοι μας. Όχι, είναι σημαντικό, Κώστα, να ακουστεί. Θα τα πούμε βέβαια και αυτά πιο μετά, θα τα σχολιάσουμε εκτενέστερα, ότι ο κόσμος δεν φεύγει. Στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και ίσως και σε κάποια άλλα μεγάλα κέντρα, ο κόσμος δεν φεύγει, αρνείται να φύγει από τις πλατείες, και πράγματι δεν ξέρω τι τέλος θα έχει αυτό μέχρι το βράδυ. Mm-hmm. Να ξεκινήσουμε όμως, να διαβάσουμε Θα μεταφέρουμε το πόρισμα των τεμπών, επειδή είναι πάρα πολλές σελίδες. Έχουμε επιλέξει να κάνουμε μια περίληψη για να την ακούσετε και να καταλάβετε, αν και οι περισσότεροι έχετε ενημερωθεί από το πόρισμα. Το πόρισμα βγήκε εχθές Πέμπτη από τον Εθνικό Οργανισμό Διερεύνησης Αεροπορικών και Σιδηροδρομικών Δυστυχημάτων. Είναι ο ΕΟΔΑΣΑΜ και αποτελεί κόλαφο προφανώς σε πολλά κομμάτια του. Θα σας πούμε εν συντομία 4 σημεία που βρήκαμε εμείς ότι αξίζει της αναφοράς μας. Αρχικά το πόρισμα καταρρίπτει τα μέχρι τώρα πορίσματα της πυροσβεστικής και των διορισμένων από τον ανακριτή εμπειρογνωμόνων.
Η πυρόσφαιρα δεν προκλήθηκε από τα έλαια σιλικόνης όπως μας έλεγαν ή από άλλο υλικό των τρένων και του επίσημου φορτίου τους. Το πόρισμα κάνει λόγο για πιθανή παρουσία άγνωστου καυσίμου. Η διάψευση των επίσημων πορισμάτων δημιουργεί μείζον πολιτικό ζήτημα για την κυβέρνηση, την πυροσβεστική και τη δικαιοσύνη. Εκθέτει δε όσους με προεξάρχοντα τον Πρωθυπουργό που είχαν πεύσει να μιλήσουν στην αρχή για θεωρίες συνωμοσίας. Επιβεβαιώνει ότι εξαιτίας του μπαζώματος του τόπου του εγκλήματος χάθηκαν πολύτιμα στοιχεία για την έρευνα. Λόγω της ελλειπούς ανίχνευσης του χώρου δεν μπορεί να προσδιοριστεί το είδος του καύσιμου που προκάλεσε την πυρόσφαιρα. Το μπάζωμα συνετέλεσε σε πολύ μεγάλο βαθμό στη συγκάλυψη. Καταδεικνύει την τρομακτική επίπτωση που είχαν στην ασφάλεια των σιδηροδρόμων οι περικοπές σε προσωπικό και επενδύσεις. Και τέλος, πιστοποιεί ότι η υλοποίηση της Σύμβασης 717 θα είχε αποτρέψει την τραγωδία. Όσοι καθυστέρησαν την 717 έχουν συμβάλει στο να σκοτωθούν τα παιδιά, είπα χαρακτηριστικά στη σημερινή συνέντευξη τύπου ο Χρήστος Παπαδημητρίου, πρόεδρος του ΕΟΔΑΣΑΜ. Κάναμε μια περίληψη αυτών των πολλών σελίδων. Οι οποίες, συγγνώμη Κώστα, σε διακόπτω, βγήκαν στα αγγλικά αυτές τις σελίδες. Ναι. Και πολλοί κόσμος έτσι κάπως δυσκολεύτηκε. Το θέμα είναι ότι βγήκαν αυτές τις σελίδες κατά τη γνώμη μου. Αληθές. Και ας βγήκαν και στα ισπανικά, σε όποια γλώσσα θέλει. Η αλήθεια δεν χρειάζεται μετάφραση, η αλήθεια είναι μία. Δεν ξέρω αν συμφωνείς σε αυτό. Συμφωνώ απόλυτα. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι το πόρισμα φυσικά δεν καταδεικνύει ενόχους. Το πόρισμα είναι πόρισμα. Αυτό διευκρινίσαν και οι άνθρωποι εχθές που βγήκαν και το ανακοίνωσαν. Υπάρχει μπάζωμα. Είναι πασιφανέστατο αυτό, το περιβόητο μπάζωμα. Βέβαια, από ό,τι διαπιστώσαμε, τα κόμματα και το κυβερνών κόμμα και τα κόμματα της αντιπολίτευσης είχαν τη δική τους οπτική, το δικό τους πρίσμα. Δεν αλλάζει κάτι. Συνεχίζουμε σε αυτά που ήδη ξέρουμε. Φυσικά δεν αλλάζει κάτι. Ο καθένας ερμήνευσε το κομμάτι που ήθελε να ερμηνεύσει το πόρισμα. Ο κόσμος φυσικά έδωσε, νομίζω, την απάντησή του στη σημερινή ημέρα της μαύρης επετείου των τεμπών. Μα πλέον, Κώστα, ό,τι και να λένε τα κόμματα, κυρίως το κυβερνών, αλλά πλέον και τα κόμματα της αντιπολίτευσης, ό,τι αντιπολίτευση και αν είναι αυτή, γιατί καταλαβαίνεις ότι η λέξη αντιπολίτευση έχει χάσει πλέον το νόημά της στην Ελλάδα τον τελευταίο καιρό. Να πούμε ωστόσο ότι πλέον ό,τι και να λένε αυτοί οι άνθρωποι, ο κόσμος νομίζω δεν ακούει πια. Έχει σχηματίσει τη δική του τη γνώμη από τα γεγονότα. Δεν είναι δηλαδή η άποψη του καθενός, είναι τα γεγονότα που έχουν μπει σε μία σειρά και καταλαβαίνει τι συμβαίνει χωρίς το ότι δεν ακούει ο κόσμος, όπως χαρακτηριστικά είπες, Τζορτζίνα, θεωρώ ότι είναι αποτέλεσμα των πράξεων όλων των κυβερνήσεων τα τελευταία χρόνια. Τα τέμπη και το έγκλημα των τεμπών θεωρώ ότι ήταν το κερασάκι σε μια τούρτα που χτιζόταν πάρα πολλά χρόνια και γι' αυτό το λόγο οι άνθρωποι που βγήκαμε στους δρόμους είδαμε τους εαυτούς μας μέσα σε αυτό το τρένο και νομίζω γι' αυτό ήταν και το πολύ μεγάλο συλλαλητήριο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να περάσουμε σιγά σιγά στα ηχητικά μας. Θα θέλαμε να προειδοποιήσουμε ότι κάποια ηχητικά είναι αρκετά σκληρά. Το κάνουμε μόνο και μόνο γιατί θεωρώ ότι είναι να ξεχάσουμε, είμαστε καταδικασμένοι να το ξαναζήσουμε και εμείς επιλέξαμε ηχητικά τα οποία θα είναι εδώ καταγεγραμμένα για να μας θυμίζουν και πρέπει να μας θυμίζουν το έγκλημα των τεμπών. Το πρώτο ηχητικό είναι από το Newsbomb.gr, από το ντοκιμαντέρ Επιζώντες που βγαίνει σήμερα Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου. Μιλάει ένας επιζώντας, ο Βαγγέλης Στεφανίδης. Ήταν επιζώντας και είναι επιζώντας στο βαγόνι 7 και δήλωσε τα εξής. Έκανα να κοιμηθώ μια εβδομάδα. Αντιστοίχως φαΐ, νερό, καμία. Όπως και για κανένα μήνα δεν είχα καμία επικοινωνία με κανέναν. Αν επηρεάσε τη ζωή μου. Όχι, δεν είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Είμαι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που ήμουν πριν. Εγώ στάθηκα ξανά πάνω σε μια πλατφόρμα της εμπορικής και κοίταξα για λίγο το τι γίνεται. Μιλάμε για ένα σημείο που μπορεί να βρεις ό,τι ανθρώπινο μέλος θέλεις. Χέρια, πόδια, αυτιά, κομμάτια από κορμιά, κεφάλια. Έχει ό,τι μπορείς να φανταστείς.
Είναι λες και το στήσανε για να το τραβήξουν με κάμερα πραγματικά. Κώστα, θα λέγαμε ότι ο κύριος Στεφανίδης περιγράφει σκηνές από ταινία. Δεν νομίζω ότι κανένας από όλους όσους όσοι ακούτε αυτό το podcast, συγγνώμη έχω χάσει τα λόγια μου, μπορούν στο ελάχιστο να κάνουν εικόνα αυτά που λέει αυτός ο άνθρωπος. Συγγνώμη για τον τόνο της φωνής μας σήμερα στην εκπομπή. Θεωρώ ότι συσσαγωγικά έχουμε αρρωστήσει από όλα όσα ακούσαμε και από όλα όσα συμβαίνουν. Έχουμε κάνει πολλές φορές εικόνα αυτά τα πράγματα που μοιραία έρχεται στο μυαλό μας εικόνα. Ο κύριος Στεφανίδης νομίζω ότι περιγράφει με γλαφυρό και συγκλονιστικό τρόπο τα όσα έζησε μέσα σε λιγότερο από 2 λεπτά. Και να πούμε ότι μιλάει ένας άνθρωπος για και κάνει αυτή την τρομακτική αφήγηση όπου ήταν στο βαγόνι 7. Δηλαδή δεν πάει ανθρώπινος νους. Τι πέρασαν άνθρωποι που ήταν στα πιο μπροστινά βαγόνια. Ναι, και για την ακρίβεια νομίζω ότι στο βαγόνι 1 δεν θα μάθουμε και ποτέ τι ακριβώς συνέβη. Ακριβώς. Διότι ο μοναδικός επιζώντας είναι ο Γεράσιμος, όπως όλοι ξέρουμε, και θα ακούσουμε και στη συνέχεια μια συγκλονιστική δήλωση της μαμάς του. Η αλήθεια είναι ότι μπροστά σε αυτά τα ηχητικά και σε όλη την εβδομάδα που κάναμε έτσι με τον Κώστα την προετοιμασία της εκπομπής, δεν υπάρχουν και πολλά να πεις. Η αλήθεια είναι αυτή. Δηλαδή κάπου τι να σχολιάσεις. Αυτά που πέρασαν αυτοί οι άνθρωποι εκείνο το βράδυ ξεπέρασαν ταινία επιστημονικής φαντασίας. Εγώ δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνο το βράδυ, κατά τις 12 και κάτι, έπεφτα για ύπνο. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι γυρίζω. Γιατί το λέω? Γιατί δεν είχα ξαναέρθει μπροστά σε τέτοια είδηση. Δεν είχαν βγει εννοείται στις ειδήσεις τι ακριβώς έχει συμβεί. Ήταν οι πρώτες ειδήσεις και με το που ξαπλώνουμε 12 και μισή περίπου, κοιτάζω τελευταία φορά το κινητό έτσι πριν το κλείσω και λέω στον άντρα μου, ρε εσύ, συγκρούστηκαν 2 τρένα, λέει, μάλλον είναι με τοπική. Λες να γίνει τίποτα. Και το έχουμε πάρει αρκετά ψήφιστα ότι κανένας δεν φανταζόταν το μέγεθος της καταστροφής και το τι ακριβώς έχει γίνει. Και λέμε και οι δύο, εντάξει μωρέ, ειδήσεις πάντα τα παραλένε, λογικά δεν θα έχει γίνει τίποτα, άντε να τραυματίστηκε κανείς και ξέρεις, ξυπνάς το πρωί σε μια άλλη πραγματικότητα. Μα και οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν επιζώντες και επιβάτες στο μοιραίο τρένο περιγράφουν αρκετές φορές πως δεν αντιλήφθηκαν σχεδόν κανένας κατευθείαν τι έγινε και για αρκετή ώρα, Τζορτζίνα, οι άνθρωποι ακόμα και που βγήκαν από τα τρένα νόμιζαν ότι ήταν ένα τρένο που εκτροχιάστηκε. Μάλιστα βγήκαν και στη δημοσιότητα αυτή την εβδομάδα κάποιες μαρτυρίες, κάποιες καταγγελίες στο 112. Χαρακτηριστικά θυμάμαι ένα παλικάρι το οποίο είχε πάρει στο 112 σχετικά άμεσα από τη σύγκρουση, ναι, και επέμενε ότι εκτροχιάστηκε το τρένο, ήταν έξω με αίματα, οπότε αυτό που λες ότι δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι είναι μια πραγματική είδηση, σίγουρα, γιατί και εγώ το διάβασα στο ξημέρωμα της ημέρας. Το διάβασα μάλιστα με βαρύγδουπους τίτλους, «Μαύρη μέρα, ξημέρωση για την Ελλάδα». Δεν νομίζω ότι αντιλήφθηκα άμεσα τι έγινε και θεωρώ ότι αυτό που πρέπει να κρατήσουμε και να σεβαστούμε όλοι οι άνθρωποι είναι τους επιζώντες και τους συγγενείς των θυμάτων. Τους επιζώντες, ναι. Κώστα, το οποίο όμως να πούμε εδώ ότι εάν είχε παραμείνει, γιατί πρέπει να περάσουμε και λίγο δυστυχώς στο χρονικό, σαφέστατα όχι με λεπτομέρειες, γιατί νομίζω ότι όλοι ξέρουμε και εμείς και οι ακροατές μας τι ακριβώς έχει γίνει, αλλά αξίζει να σημειωθεί ότι εάν ήταν απλά μία σύγκρουση, το οποίο μόνο απλό δεν είναι, για όνομα του Θεού, το τρένο υποτίθεται είναι το πιο ασφαλές μέσο. Αλλά εάν είχε μείνει και στο σύγκρουση, δεν θα είχαμε και τόσους νεκρούς. Σύμφωνα με το πόρισμα που ανακοινώθηκε εχθές, συγγνώμη που το
επικαλούμαστε συνέχεια. Απλά το πόρισμα είναι κάτι που ανέμεναν και οι συγγενείς και ο κόσμος, πάνω απ' όλα οι συγγενείς. 5 με 7 άνθρωποι τουλάχιστον απανθρακώθηκαν και πέθαναν από την φωτιά. Αυτό που θα ήθελα μόνο να πούμε, Τζορτζίνα, και να διευκρινίσουμε, γιατί το ακούμε όλες αυτές τις ημέρες που ήρθε στο φως και ήρθε πάλι στην επικαιρότητα τα τέμπη. Φυσικά, όπως γνωρίζουμε όλοι, ήρθε μετά το σοκαριστικό ηχητικό, το οποίο αποφασίσαμε από κοινού να μην το χρησιμοποιήσουμε, το «Δεν έχω οξυγόνο», αυτό που μας έβγαλε στους δρόμους το Γενάρη και αυτό που νομίζω συγκλώνησε όλο το Πανελλήνιο. Συγκλώνησε και θα λέγαμε ήταν η αρχή του τέλους. Εγώ θα ήθελα να το πω έτσι. Συμφωνώ σε αυτό. Αυτό όμως που αυτή τη στιγμή εμένουμε και επιμένουμε και είναι πολύ σωστό, αλλά όχι μόνο αυτό, είναι η έκρηξη, η ανάφλεξη, όπως θέλετε πείτε το, γιατί αναφέρεται και με τις δύο έννοιες στο πόρισμα, η οποία ανάφλεξη φυσικά είναι σοκαριστική, το ότι κάποιοι άνθρωποι επέζησαν τη σύγκρουση και πέθαναν της ανάφλεξης, αλλά δεν θέλω να ξεχάσουμε καθόλου ότι δεν θα υπήρχε καμία ανάφλεξη εάν δεν υπήρχε σύγκρουση. Το αφήγημα της ανάφλεξης ή της έκρηξης, το οποίο επικαλούνται όλα τα πολιτικά στελέχη και πάει προς τα εκεί η μπάλα, είναι σίγουρο ότι θέλουν να προσανατολίσουν και να ξεχάσουμε ότι πρώτα ήρθε η σύγκρουση, επί 16 λεπτά 2 σειρμοί στην ίδια γραμμή το 2023 πήγαιναν σε αντίθετη κατεύθυνση και μετά ήρθε η ανάφλεξη. Και φυσικά να πούμε, Κώστα, κάπου εδώ πέρα ότι έτσι επαληθεύεται και κάπως το ενός κακού μοίρια έπονται, διότι υπήρχε μια εμπορική αμαξοστοιχεία με ένα παράνομο φορτίο. Από εκεί ξεκινάει το κακό. Από την άποψη ότι δεν θα συγκρούνταν τα τρένα και θα πήγαινε και το παράνομο φορτίο στην ευχή του Θεού. Για να τα λέμε σωστά, είναι μη καταγεγραμμένο φορτίο 2,5 τόνων αυτή τη στιγμή. Αυτό που έχει βγει επίσημα. 2,5 τουλάχιστον. Έτσι, ναι, ακριβώς. Χωρίς να κατονομάζεται σε ποια αμαξοστοιχεία υπήρχε. Θέλουμε να λέμε και τα πράγματα, αυτό που είπαμε και στην αρχή. Θα λέμε την αλήθεια όπως έχει καταγραφεί. Φυσικά με το σχολείο μας, απλά δίνουμε τις διευκρινήσεις. Εννοείται, δίνουμε τις διευκρινήσεις. Ωστόσο, σε αυτό το podcast θα ακούτε και τις προσωπικές μας απόψεις, γιατί η ανθρώπινη φύση πάντα έτσι έχει πολλά παρακλάδια. Εγώ να πω έτσι on air, δεν ήθελα να το πω στον Κώστα από πριν, δεν το έκανα, έτσι για να το πω εδώ. Άκουγα τη μητέρα του μηχανοδηγού της εμπορικής, η οποία είπε ότι το πτώμα, ας πούμε, του παιδιού της δεν ήταν καμένο. Ήταν νεκρό, απλά. Δεν εξφενδονίστηκε ο άνθρωπος, βέβαια, δεν ξέρω στα πόσα μέτρα. Παρ' όλα αυτά, καμένο δεν ήταν. Δεν ήταν απανθρακωμένο. Θα μου πεις, εξφενδονίστηκε ο άνθρωπος γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, κάπου εκεί έκανα και την εξής σκέψη. Και αν δεν ήταν στην εμπορική αμαξοστοιχεία. Εντάξει, κοίταξε. Θέλω να πω σε τέτοιες περιπτώσεις και με όταν υπάρχει τόση παραπληροφόρηση και τόσο ψέμα, να το πω, μαγείρο μας, φτάνουν και περνάνε και όλα από το μυαλό σου. Το σημαντικότερο και θεωρώ το χειρότερο σε αυτή την ιστορία των τεμπών, του εγκλήματος των τεμπών, θα το λέμε μόνο έγκλημα εδώ, είναι ότι οι γονείς και οι συγγενείς των θυμάτων έγιναν detective. Αυτό το πράγμα από μόνο του είναι συγκλονιστικό. Πώς μπορείς να παραμερίσεις το πένθος σου, το σοκ σου, ό,τι έχει συμβεί, ό,τι έχει αλλάξει τη ζωή σου μέσα σε ένα βράδυ και να πρέπει να κυνηγήσεις για να βρεις στοιχεία. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, και νομίζω συμφωνείς, Τζορτζίνα, ότι ένας άνθρωπος που έχει χάσει αγαπημένο του ή αγαπημένους του ανθρώπους πρέπει να παραμερίσει το πένθος και να τρέξει, να συλλέξει στοιχεία για να αποδείξει προς τη μνήμη του ανθρώπου του που έφυγε ότι δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός, όπως ακούστηκε από την Hellenic Train ότι ήταν μια τυχαία σύμπτωση έκρηξη. Δηλαδή, όμως, Κώστα, ντροπή και ξεφτύλα. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να πω για αυτά που ακούμε και έχουμε ακούσει όλο αυτό το διάστημα. Είναι όλα αυτά, είναι και πολλά παραπάνω, αλλά να πούμε και το άλλο.
Τυχαίο γεγονός η έκρηξη, τυχαίο γεγονός ο σταθμάρχης και η απειρία του, τυχαίο γεγονός που δεν γύρισε το κλειδί, τυχαίο γεγονός το ένα, τυχαίο γεγονός το άλλο, δεν γίνεται. Υπάρχει μόνο ένα τυχαίο γεγονός, Τζορτζίνα, ότι ζούμε. Αυτό είναι. Είναι το μοναδικό τυχαίο γεγονός που υπάρχει σε αυτή τη χώρα. Δυστυχώς. Θα πρότεινα να περάσουμε στο επόμενο ηχητικό. Ναι. Πρόκειται για το Φάνη Ξανθόπουλο. Ναι. Το βρήκαμε στο iedis.gr. Σύντροφος της Ιφηγένειας Μίτσκα. Επέβαινε στην αμαξοστοιχεία, στη μοιραία αμαξοστοιχεία. Στην επιβατική. Ο άνθρωπος αυτός έχασε τη σύντροφό του, πέθανε και δήλωσε τα εξής. Είμαι ο Φάνης Ξανθόπουλος, επιβάτης στο τρίτο βαγόνι της 62ης αμαξοστοιχείας για τη Θεσσαλονίκη το βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου του 2023. Έχοντας στο διπλανό κάθισμα την Ιφηγένειά μου, που δεν είναι ανάμεσα στην αίθουσα, αλλά ελπίζω να βρίσκεται ανάμεσά μας, όπως και οι υπόλοιποι 56 που χάθηκαν σε αυτό το τραγικό έγκλημα στα Τέμπη. Είμαι ο Φάνης Ξανθόπουλος, επιβάτης στο τρένο της Hellenic Train, στο δρομολόγιο που σταμάτησε τον χρόνο για πολλούς ανθρώπους. Εγώ ανήκω στους τυχερούς, γιατί το όνομά μου μπήκε στη λίστα των διασωθέντων που πήρα τους γονείς μου τηλέφωνο και τους είπα πως δεν έφτασα, αλλά είμαι καλά. 2 χρόνια μετά, δεν ξέρω αν το δυστύχημα στα Τέμπη είναι χειρότερο από αυτά που ακολούθησαν. Το μπάζωμα, το πέταγμα βιολογικού υλικού, η μεταφορά τόνων χωμάτων και βαγονιών άμεσα και η αλλίωση του τόπου που με κάνουν να πιστεύω πως δύσκολα θα φτάσουμε στην αλήθεια. Και αναρωτιέμαι πραγματικά, τι είναι αυτό που με τρομάζει, με φοβίζει περισσότερο, μετά από εκείνη τη νύχτα, τις φωνές, τη φωτιά, την εικόνα της Ιφηγένειας που δεν μπορούσα να τη μετακινήσω, τους διασώστες που πήγα εγώ να τους βρω ψηλά στην ορφή του τούνελ, τις φωνές μου πως υπάρχουν άνθρωποι μέσα στο βαγόνι, πως η Ιφηγένειά μου είναι βαριά χτυπημένη, να τη βρουν, να την αναζητήσουν άμεσα, να μπουν στο βαγόνι. Έχει κόσμο, φωνές, καπνούς. Όλα πήγαν λάθος, όλα. Δεν μπήκε κανείς στα βαγόνια, δεν μας βοήθησε κανείς, μόνοι σπάσαμε τα τζάμια, ψάχναμε στο σκοτάδι να καταλάβουμε τι γίνεται. Αυτό το έγκλημα είναι συνεχόμενο. Μπήκαν 3-4 ώρες μετά τα συντρίμμια να βγάλουν πτώματα. Εμείς δεν θέλουμε πτώματα. Θέλω να μου δείξει ο πυροσβέστης πώς είναι να βγάζει πτώματα. Δεν θέλω να δείξω. Θέλω να μου μπει μέσα και να σώσει εκείνη την ώρα. Όσοι περισσότερους μπορεί. Δεν μπήκε κανείς. Προφανώς δεν μπορούσαν να ευνοπνεύσουν. Δεν είχαν οξυγόνο. Δεν υπήρξε ούτε διάσωση, ούτε πυρόσβεση, ούτε βοήθεια από την αστυνομία. Υπήρχε μια παράνοια, ασύντακτη και χωρίς ουσιαστική αντιμετώπιση. Πρωτόγνωρο το δυστύχημα, θα μου πει κάποιος. Μα για αυτή τη μία φορά εκπαιδεύονται τα σώματα διάσωσης. Και μετά πήρα τα συντρίμμια μου και γύρισα σπίτι μου. Τους εφιάλτες μου, τους φόβους μου, τις αγωνίες μου, τις φωνές, το σκοτάδι. Σήμερα, 2 χρόνια μετά, αγωνίζομαι ακόμη να βγω από το σκοτάδι εκείνης της νύχτας. Ελπίζω και εύχομαι, δεν ξέρω αν πιστεύω, πως το έγκλημα των τεμπών θα αποδοθεί δικαιοσύνη. Ελπίζω και εύχομαι, όσοι βγήκαμε ζωντανοί από αυτή την παράνοια της 28ης Φεβρουαρίου, να ξεπεράσουμε τους φόβους και τους εφιάλτες μας. Ελπίζω και εύχομαι η Ιφηγένειά μου να μην αισθάνθηκε αφόρητο πόνο και η ψυχή της να με συντροφεύει πάντα. Ελπίζω και εύχομαι η κρατική λειτουργία να προστατεύει πραγματικά τις γενιές μας, τα νέα παιδιά, τους ανθρώπους μας. Ελπίζω και εύχομαι ο κόσμος να αλλάξει προς το καλύτερο. Να ακούσει τις φωνές μας και να φροντίσουμε εμείς γι' αυτό. Ελπίζω και εύχομαι πως όταν ανταμώσω κάποτε με την Ιφηγένεια, θα έχω να της πω ότι κάτι καταφέραμε. Οι ένοχοι μπήκαν στη φυλακή και πως τέτοιο έγκλημα δεν θα συμβεί ξανά. Το μόνο που μπορώ να κάνω σίγουρα είναι να τη θυμάμαι, να τους θυμόμαστε, να μην αφήσω τη λύθη να την πάρει μακριά μου, να ζει μέσα από μένα. Και σκέφτομαι, ευτυχώς ότι σε αυτή τη ζωή δεν μπαζώνουν όλοι τους νεκρούς, δεν κουκουλώνουν όλοι εγκλήματα, δεν συγκαλύπτουν, δεν σωπαίνουν, δεν ησυχάζουν, δεν καλύπτουν τους δικούς τους, δεν λυσάνε για τα κέρδη, για τις καρέκλες, για τις θέσεις, δεν γίνονται συνένοχοι με τη σιωπή τους, την ψευτιά τους, δεν ξεμπουλιούνται, δεν είναι τόσο φτηνοί. Κάποιοι, πολλοί, εμείς. Διαλέγουμε τους νεκρούς και τους ζωντανούς μας. Ελπίζω και εύχομαι να γίνουμε η φωνή των νεκρών, των θυμάτων που φωνάζουν, το χρωστάμε στους ανθρώπους που έφυγαν αβοήθητοι. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ένα πράγμα μπορούμε να πούμε για αυτό που ακούσαμε. Εγώ έχω να πω πολλά. Εγώ αυτό που έχω να πω που με συγκλονίζει κάθε φορά που ακούω αυτό το ηχητικό είναι ότι αυτός ο άνθρωπος, παιδιά, μιλάει μετά από 24 μήνες. Ο τόνος της φωνής αυτού του ανθρώπου είναι σαν να έχει σταματήσει 24 μήνες πριν. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε ή αν προσέξατε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι αδύνατον να ξεπεράσουν αυτή τη νύχτα. Και οι περισσότεροι μάλιστα σε δηλώσεις τους αναφέρουν ότι νιώθουν τύψεις που είτε δεν βοήθησαν κάποιον, που είτε δεν χάθηκαν οι ίδιοι. Εδώ, Κώστα μου, να πούμε ότι πολλές φορές τρακάρεις με το αυτοκίνητο και λες φοβάμαι να ξαναπιάσω τιμόνι στα χέρια μου. Είτε είναι το ατύχημα μικρό είτε μεγαλύτερο. Τώρα αυτοί οι άνθρωποι μετά από εκείνη τη νύχτα, από την οποία νύχτα έτσι κάπως παίρνω και πάτημα να σχολιάσω και τι να πω το σχολιάσω. Τον κρατικό μηχανισμό που ήταν τελείως, μάλλον όχι τελείως απροετοίμαστος, ήταν ανύπαρκτος. Ανύπαρκτος από το πώς αντιμετωπίζουν τα θύματα στο 112 που ακούσαμε πάρα πολλά ηχητικά. Και κάπως έτσι εκνευριζόμαστε ακούγοντάς τα, γιατί υπάρχει πάρα πολύ ωραία άποψη, το οποίο εν μέρει είναι αληθές και θέλω να ακουστεί αυτό, ότι υπάρχει ένα πρωτόκολλο στο πώς αντιμετωπίζει το 112 κάποιο θύμα που θα πάρει τηλέφωνο. Εντάξει, το καταλαβαίνουμε και γνωρίζουμε τι γίνεται με τα πρωτόκολλα. Όμως είναι αυταπόδεικτο μάλλον πλέον ότι και σε αυτές τις θέσεις κάθονται τελείως άπειροι άνθρωποι. Μα φυσικά στο περιβόητο ηχητικό του «Δεν έχω οξυγόνο» το κινητό είχε, κάποια κινητά τελευταίας τεχνολογίας έχουν τη δυνατότητα, αφού βρεθούν μέσα σε όχημα ή οτιδήποτε το οποίο εμπλακεί σε σύγκρουση, να αυτοματοποιούνται στην κλήση έκτακτης ανάγκης και να δίνουν συντεταγμένες. Αυτό που ακούμε μέσα στις φωνές αυτών των ανθρώπων επαναλαμβανόμενα είναι ένα ηχητικό το οποίο το ίδιο το κινητό δημιουργεί. Οι συντεταγμένες τις ακούμε από την πρώτη στιγμή όλοι εμείς οι άνθρωποι, οι οποίοι δεν έχουμε ειδίκευση υποτίθεται σαν προσωπικό του 112, και αυτό που εξοργιστικά ακούμε από αυτόν τον άνθρωπο είναι πού είστε. Πού μπορεί να είναι άραγε αυτοί οι άνθρωποι. Και αν δεν ξέρεις που είναι, σου επαναλαμβάνει το ίδιο το κινητό τις συντεταγμένες. Γι' αυτό βρίσκεσαι εκεί, άνθρωπέ μου. Ανεξάρτητα από αυτό, Κώστα, υπάρχει ένας μηχανισμός που λειτουργήσε μόνο για κάλυψη των ευθυνών, το οποίο να πούμε ότι υπάρχει σαφώς και πολιτική διάσταση σε αυτό, γιατί για να καλύφθουν οι ευθύνες έγιναν και τα απαραίτητα meeting, έπεσαν και τα απαραίτητα τηλεφωνήματα σε χρόνους ντετέ, θα λέγαμε. Μα ουσιαστικά το έγκλημα των ντεμπών είναι εγκληματική πολιτική αμέλεια χρόνων. Φυσικά εμπλέκεται το πολιτικό σύστημα, το τωρινό, το προηγούμενο, για να μην μπούμε στη διαδικασία τωρινού ή προηγούμενου. Φυσικά είναι κυβερνήσεις δεκαετιών. Αυτό γνωρίζουμε, το ξέρουμε όλοι αυτό το πράγμα πλέον. Αλλά ότι έπεσαν τα κατάλληλα τηλέφωνα, αυτό που με συγκλονίζει είναι ότι, όπως είπε η Τζορτζίνα, ότι είδε τις ειδήσεις και θεώρησε ότι υπερβάλλουν, ή άρχισαμε εμείς να παγώνουμε με όλες αυτές τις ειδήσεις που ερχόντουσαν τις πρώτες ημέρες back to back, δεν μπορούσαμε να συνειδητοποιήσουμε το μέγεθος της καταστροφής. Το απίστευτο, το οποίο μας το αναφέρει και ο Νίκος στη συνέντευξη που έρχεται, είναι ότι κάποιοι είχαν ένα άλλο πρωτόκολλο μάλλον εκείνη τη βραδιά. Κάποιοι το ξημέρωμα της ημέρας φόρεσαν το κοστούμι τους και πήγαν να κλάψουν, αλλά το προηγούμενο βράδυ μάλλον δεν κοιμήθηκαν, διότι είχαν ετοιμάσει το πρωτόκολλο της συγκάλυψης. Μόνο το προηγούμενο βράδυ. Εδώ πέρα μιλάμε ότι η σύμβαση 7-17 για χρόνια έχει μείνει ανολοκλήρωτη από τη μία κυβέρνηση στην άλλη, και αυτή τη στιγμή δεν θα μπω στη διαδικασία να συγκρίνω ποια κυβέρνηση φταίει πιο πολύ για την ανολοκλήρωτη αυτή σύμβαση. Όμως το πόσο γρήγορα τρέξανε να καλύψουν εκείνο το βράδυ από τις πρώτες κιόλας ώρες, δηλαδή έχουμε 11:30 περίπου το βράδυ το δυστύχημα,
το οποίο μετατρέπεται σε 2 ώρες σε έγκλημα, γιατί σε 2 ώρες έχει πάρθει απόφαση, έχει ξεκινήσει το μπάζωμα κατευθείαν. Θα μιλήσουμε, δυστυχώς θα μιλήσουμε και για το μπάζωμα και πιο μετά και το τι ακριβώς συνέβη εκεί. Εκεί πέρα λοιπόν δεν χρειάστηκε, Κώστα, να περάσουν όχι χρόνια, όχι μήνες, όχι μέρες. Πέρασαν 2 ώρες και ήταν όλα σε μαθηματική ακρίβεια. Μα από τη στιγμή που και το πόρισμα, το επίσημο πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ αναφέρει για τουλάχιστον 2,5 τόνους άγνωστου υλικού, από όπου και αν προέρχεται, προφανώς δεν ήταν και κάποιος βοσκός που είχε βάλει κάποια... Γιατί θεωρώ ότι... Συγγνώμη για το ύφος, αλλά θεωρώ ότι είναι ικανοί να μας πούν και κάτι τέτοιο, ότι στο χωράφι υπήρχε κάποια δεξαμενή, γιατί για τόσο χαζούς μας περνάνε εδώ και 2 χρόνια. Εννοείται ότι από τη στιγμή που το πόρισμα αναφέρει για τουλάχιστον 2,5 τόνους, οι αρμόδιοι είναι σίγουρο ότι ενημερώθηκαν άμεσα τι περιείχε το τρένο. Εγώ πιστεύω ότι ήταν ενημερωμένοι και για αυτή τη μετακίνηση. Προφανώς δεν ήταν η πρώτη μετακίνηση. Έτσι. Απλά έκατσε λάθος η μπίλια. Ναι. Και είναι έτσι πάρα πολύ ωραίο να κοιμάσαι ήσυχος ότι και αυτή η παράνομη μετακίνηση θα πάει στην ευχή του Θεού, όπως θα υπήρξαν μάλλον κι άλλες. Δεν θεωρώ ότι ήταν η πρώτη φορά. Αλλά εκεί πέρα μπαίνει ο άπειρος σταθμάρχης και σου χαλάει κάπως τη δουλειά. Παρ' όλα αυτά, να πούμε ότι και μετά από εκεί η υπάρχουσα κυβέρνηση έχει τις ευθύνες όμως από 28 Φεβρουαρίου του 23 μέχρι σήμερα. Γιατί αξίζει να ακουστεί και να σημειωθεί ότι δεν έχει αλλάξει και τίποτα, Κώστα, τα επόμενα 2 έτη. Το απίστευτο που συνέβη, ας πούμε, είναι ότι έτυχε χθες να είχα μια κουβέντα μέσω social media για τα τρένα, όπου κάποιος έγραφε ότι έγινε ένας εκτροχιασμός. Τέλος πάντων εχθές. Καταλάβατε τώρα που έχουμε φτάσει, έτσι, όχι εκτροχιασμό, συγγνώμη, μία βλάβη στο τρένο εχθές, παιδιά, εχθές παραμονή της επετείου, στο τρένο από Θεσσαλονίκη για Αθήνα και κατέβηκε ο κόσμος για κάποιες ώρες. Όπως καταλαβαίνετε το αναφέρουμε γιατί μετά την 28 Φεβρουαρίου του 2023 έχουν συμβεί άπειρα πράγματα στο σιδηρόδρομο. Έχουμε χάσει την μπάλα, δηλαδή αν αναφερόμασταν σε μία εκπομπή θα μας έπαιρνε σίγουρα 2 μέρη εκπομπών. Ναι. Οπότε σε αυτή την κουβέντα λοιπόν με τα social media ανέφερε κάποιος αυτό και έγραφε μάλιστα και ότι εντάξει, εγώ, ένας άλλος από κάτω, ότι εγώ μπαίνω στο τρένο και γράφοντας εγώ ότι πώς γίνεται να μπαίνει στο τρένο και μου είπε μάλιστα ότι δεν έχω επιλογή. Να ενημερώσουμε, επειδή το podcast βγαίνει από τη Δυτική Ελλάδα. Ο σιδηρόδρομος στη Δυτική Ελλάδα, στο νομό Ηλίας για την ακρίβεια, έχει ολοκληρωθεί από το 2008-2009. Είχαμε τις επιλογές κι εμείς λοιπόν να πάμε στην Πάτρα, αλλά επειδή έχει καταργηθεί, δεν έχουμε καμία επιλογή τέτοια, βρίσκουμε άλλες επιλογές. Όταν μετά από 2 χρόνια λοιπόν που δεν έχει συμβεί το απόλυτο τίποτα, αυτό είναι προκλητικότατο. Εγώ δεν το χωράει το μυαλό μου ότι ούτε για τα μάτια του κόσμου, ούτε εγγένεια ενός χώρου τηλεδιοίκησης, φάντασμα κάτι, δηλαδή για το επικοινωνιακό του στερτύπη τέλος πάντων δεν έχει συμβεί τίποτα. Και βλέπεις τον κόσμο που λέει δεν είχα επιλογή, θα μπω στο τρένο, λυπάμαι που το λέω, αλλά αν μπαίνετε στο τρένο μετά από 2 χρόνια αυτού του εγκλήματος, έχετε κάποιους αυτοκτονικούς ιδεασμούς ή γνωρίζετε πάρα πολύ καλά πού μπαίνετε. Όταν δεν έχει συμβεί τίποτα, Τζορτζίνα, πού μπαίνεις ακριβώς? Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει για κάποιους ανθρώπους, Κώστα, η επιλογή. Αυτό είναι το πρόβλημα. Συγγνώμη, διαφωνώ κάθετα μαζί σου. Πάρε ένα άλλο μέσο. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχεις επιλογή ένα εγκληματικό μέσο. Είναι ξενδιάντροπα τα στοιχεία του τι έχει συμβεί στο σιδηρόδρομο τα τελευταία 25 χρόνια. Δεν δύναμε να σκεφτώ ότι αν έχω επιλογή. Θες να πας από την Κατερίνη στη Λάρισα, πάρε το κτέλ. Αποδείχθηκε δυστυχώς ή ευτυχώς το κτέλ πιο ασφαλές μέσο από το τρένο. Και μάλιστα και η κυρία Καριστιανού είπε ότι η ίδια προέτρεπε την κόρη της τη Μάρθη να πάρει το τρένο, γιατί θεωρούσε, όπως και οι περισσότεροι γονείς, ότι είναι το ασφαλέστερο μέσο. Άρα μετά από 2 χρόνια λοιπόν δεν μπορώ να θεωρήσω και να ακούσω ότι δεν έχει επιλογή κάποιος να πάρει ένα άλλο μέσο. Σβήστε το τρένο από το μυαλό σας μέχρι να φτιαχτεί. Εννοείται έχεις δίκιο, εννοείται έπρεπε να είναι το ασφαλέστερο μέσο, γιατί όλοι έχουμε, όπως είναι και το φυσιολογικό, την τάση να σκεφτόμαστε, μα για το Θεό,
πηγαίνει πάνω σε ράγες. Δεν γίνεται να τρακάρει, δεν είναι στο χέρι του οδηγού, πάει στην πορεία του. Και να πω κάπου εδώ ότι, όπως είπες, εδώ στην Δυτική Ελλάδα λοιπόν, το τρένο έχουμε να το δούμε από το 2009. Μας ενοχλεί ότι δεν υπάρχει τρένο εδώ, γιατί δεν σας κρύβω ότι και εμένα, όπως και σε πολύ άλλο κόσμο, ήταν από τα αγαπημένα μας μέσα, και έφτασα, με τα λύπης μου το λέω, να λέω ευτυχώς που δεν έχουμε, γιατί ο Χριστός και η Παναγία τι θα μπορούσε να είχε συμβεί. Άρα το 2009 που έπαιρνε στο μέσο το αγαπημένο σου και ήταν μια βασική σου επιλογή, όταν καταργήθηκε λοιπόν, Τζορτζίνα, φαντάζομαι ότι βρήκες μια άλλη επιλογή να πας στις προορισμούς που θες, σωστά? Ναι, εννοείται αναγκαστικά. Δεν λέω όχι, Κώστα. Απλά λέω ότι, κοίταξε να δεις, μετά το ατύχημα, δυστυχώς ή ευτυχώς, χρειάστηκε να μετακινηθεί η αδερφή μου με το τρένο. Το πήρε, να είμαι ειλικρινής, για μια πολύ μικρή διαδρομή. Ωστόσο μου περιέγραφε πόσο περίεργα ένιωθε, το πήρε με πόνο ψυχής, και όταν υπήρξε μέσα στο τρένο ήτανε με κλάματα, γιατί μπορεί να τα λέμε και να τα ξαναλέμε και εμείς εδώ μέσω του podcast, αλλά και σε πάρα πολλές εκπομπές, αλλά η αλήθεια είναι ότι μιλάμε για τρομακτικά πράγματα, για τρομακτικά νούμερα, τρομακτικές αλήθειες, δηλαδή πράγματι δεν το χωράει ανθρώπινος νους. Αυτό που ακούστηκε δηλαδή τώρα, που είπε ο κύριος Ξανθόπουλος, ότι αποκρύπτηκαν 650.000 στοιχεία, το νούμερο, Κώστα, είναι τρομακτικό. Ναι, φυσικά και είναι τρομακτικό. Το οποίο μετά από 2 χρόνια είδαμε και κάποιες κινήσεις, κάποιες καταγγελίες, για να περάσουν, να κάνουμε μια αναφορά και σε αυτά. Μάλλον λες για τον κύριο Βασίλη Κοκοτσάκη, σωστά? Λέω για τον κύριο Κοκοτσάκη, και θα πω και για τον κύριο Βασίλη το Καλογύρου, το γιο της εισαγγελέως, που δεν έχει γίνει αυτή τη στιγμή ακόμα άμεση συσχέτιση, αλλά έχουν υπάρξει πάρα πολλές εχμές και από το οικογενειακό περιβάλλον, αλλά κακά τα ψέματα, νομίζω ότι και στο μυαλό όλων μας πέρασε αυτή η ιδέα. Θα μας πεις ποιος ακριβώς είναι ο κύριος Κοκοτσάκης? Φυσικά. Ο κύριος Βασίλης Κοκοτσάκης είναι δικαστικός πραγματογνώμονας των οικογενειών, ο οποίος από το 2023 μέσα από το Σύλλογο των Θυμάτων και των Συγγενών των Τεμπών είναι ως εκπρόσωπος εμπειρογνώμονας, κατά βάση νομίζω είναι για την ανάφλεξη και όλα όσα συνέβησαν στο δυστύχημα. Ο κύριος Κοκοτσάκης λοιπόν έχει πάθει το εξής, Τζορτζίνα, που μπορείς να μας πεις. Ναι, βεβαίως. Αναφέρω την καταγγελία του κύριου Κοκοτσάκη, όπως την έγραψε. Καταδίωξαν την κόρη μου με το αυτοκίνητο. Το ότι είναι αρτιμελής το οφείλει στην ψυχραιμία της. Σύμφωνα λοιπόν με τον κύριο Κοκοτσάκη, τα μεσάνυχτα της 22ης Φεβρουαρίου, και ενώ η κόρη του οδηγούσε σε απόμερο μέρος του ανατολικού τομέα του Ηρακλείου, ο οδηγός άλλου οχήματος της έκλεισε τον δρόμο, έκανε αναστροφή και άρχισε να την καταδιώκει με κίνδυνο να εμβολήσει το όχημά της, ρίχνοντάς το στον γκρεμό. Μετά από αυτό, ο κύριος Κοκοτσάκης έκανε μια μεγάλη αναλυτική ανάρτηση, την οποία δεν θα διαβάσουμε ολόκληρη στον αέρα, και για να μην σας κουράσουμε, αλλά και γιατί ο καθένας μπορεί να τη βρει πλέον. Εμείς θα μπούμε μόνο στη διαδικασία να σχολιάσουμε και αυτό αναφορικά. Το αντιλαμβάνεσαι αυτό που έγινε τώρα? Ναι. Καταδίωξαν την κόρη του να την ρίξουν στον γκρεμό. Και μάλιστα, από όσο γνωρίζουμε, μετά το πόρισμα που έβγαλε, να πούμε ότι αυτό έγινε. Έγινε προσαγωγή ενός υπόπτου που καταδίωκε την κόρη και είπε ότι μάλλον έτυχε. Κατά λάθος το έκανα 2,5 ώρες και την καταδίωκα για να την πάω στον γκρεμό. Είπε αρλούμπες δηλαδή, για να μιλάμε και λίγο πιο λαϊκά. Γιατί ξέρεις. Κινδυνεύουν οι πάντες, Ζορτζινά. Αυτό που δεν χωράει το μυαλό μας είναι ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, συγγνώμη που το λέω για τους ανθρώπους που έχουν χάσει τους ανθρώπους τους, έτσι όπως στείνουν το παιχνίδι τους, ξεχνάμε τι έχει συμβεί. Δηλαδή είναι τόσο back to back αυτά που έχουν συμβεί μετά.
τα οποία δηλαδή καταδιώκουν την κόρη του δικαστικού πραγματογνώμονα των οικογενειών. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι έχει συμβεί. Κινδυνεύει η σωματική ακεραιότητα των ανθρώπων. Ναι, Κώστα, έτσι είναι. Αλλά όταν λέμε, γιατί υπάρχουμε πολλοί, βάζω εγώ τον εαυτό μου μέσα φυσικά, κράτος μαφίας, κάποιοι θεωρούν ότι κάνουμε αντιπολίτευση. Δεν κάνουμε αντιπολίτευση. Εδώ πέρα υπάρχουν καταγγελίες για την παρούσα κυβέρνηση που δεν είναι για λόγους αντιπολίτευσης. Είναι για λόγους δεδομένων. Εμείς περιγράφουμε τα γεγονότα. Έχουμε συγκεκριμένα δεδομένα και εν πάση περιπτώσει δεν ανήκω σε κάποια αντίπαλη παράταξη. Εγώ και πολλής άλλος κόσμος. Όλος αυτός ο κόσμος δηλαδή σήμερα που βγήκε έξω στο δρόμο θέλουν να μας πούν η κυβέρνηση ότι βγήκε για αντιπολίτευση. Αυτό νομίζω ο Τζορτζίνα θα μας το απαντήσει από τη συνέντευξη που μας έδωσε ο Νίκος. Από το στόμα του Νίκου θα ακούσετε κατά πόσο γίνεται αντιπολίτευση όχι, γιατί παραθέτει τα γεγονότα και τη ζωή του και θα καταλάβετε ακριβώς τι λέμε. Να σημειώσουμε, συγγνώμη Τζορτζίνα, ότι δεν θυμάμαι αν το είπαμε, ότι για ευνόητους λόγους η συνέντευξη του Νίκου έγινε πριν 2 μέρες. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι θεωρώ ότι κανένας από τους συγγενείς των θυμάτων αυτή τη στιγμή που εμείς γράφουμε την εκπομπή δεν θα μπορούσε να μιλήσει, και φυσικά σεβόμενοι το γεγονός γράψαμε σε εισαγωγικά τη συνέντευξή του 2 μέρες πριν στο στούντιο, του Real People Studio. Ναι, βεβαίως. Εμείς δεν θα μπορούσαμε φύση και θέση να κάνουμε κάτι τέτοιο στον αυτόν τον άνθρωπο και σε κανέναν άνθρωπο. Δεν θα μπορούσαμε να τον φέρουμε σε αυτή τη θέση ανήμερα αυτής της μαύρης επετείου. Οπότε, μιας και λέμε για όλη αυτή τη στάση, θα μου επιτρέψετε να πω στον αέρα τι έγραψε μία κυρία αρκετά μεγάλη σε ηλικία. Θα το πω ανώνυμα, καθότι δεν έχουμε την άδειά της, δεν έχει βγει έτσι. Ναι, φυσικά. Οπότε θα το πω ανώνυμα τι έγραψε στο Facebook για να δούμε πόσο μεγάλη είναι πλέον αυτή η κινητοποίηση. Διαβάζω. Είναι η πρώτη μου φορά που θα κατέβω σε πορεία, παρόλο που δεν μπορώ να περπατήσω. Θα σταθώ βουβή με τον μπαστούνι μου, όπου μπορέσω να φτάσω, με τα δάκρυα να κυλάνε στα μάτια μου, για όλους αυτούς που χάθηκαν και για αυτούς που μείναν πίσω. Ακόμα κι αν βρέχει, ας βραχώ. Δεν τη φοβάμαι τη βροχή. Την αδικία δεν αντέχω. Νομίζω πως όλη η Ελλάδα είναι έτοιμη να εκραγεί. Θα είμαι δίπλα σας μέχρι την τελική δικαίωση. Ήταν λοιπόν το γραπτό μιας κυρίας μεγάλης και κάπου εκεί καταλαβαίνεις σε τι σημείο έχει φτάσει και η κοινωνία σήμερα, έτσι, όταν πια και μεγάλοι άνθρωποι που άλλες εποχές δεν άλλαζαν την καθημερινότητά τους, δεν άλλαζαν την ιδεολογία τους, έχουν φτάσει αυτή τη στιγμή με κάθε κόστος να είναι έξω στους δρόμους και να είναι παρέα και στα θύματα των τεμπών και σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο και να διαδηλώνουν μέχρι, όπως λένε, την τελική δικαίωση. Διάβασε η Τζορτζίνα τώρα αυτό που ακούσατε, και όση ώρα το διάβαζε, επειδή έχουμε δει όλοι στις οθόνες μας ή κάποιοι από εσάς ζήσατε τη σημερινή μέρα μέσα από το Σύνταγμα, και κάνω εικόνα λοιπόν, Τζορτζίνα, όση ώρα μιλάς, αυτές οι μολότοφ που έπεσαν και τις ρήψεις νερού που έπεσαν όχι στους μπαχαλάκηδες αλλά στους διαδηλωτές. Αν λοιπόν ένας από τους διαδηλωτές που πήγαν σήμερα στο Σύνταγμα και σε οποιαδήποτε πόλη ήταν αυτή η γιαγιά με τη μαγκούρα που δεν έχει ξανακατέβει ποτέ, σκέφτεσαι τι σημαίνει για αυτήν τα χημικά. Αυτό το πράγμα το οποίο ζούμε και ξαναζούμε σαν μια μπανανία, αυτό το πράγμα κάθε φορά σε διαδήλωση, θα το πω κομψά, είναι σαν ένα αόρατο χέρι να είπε, μόλις τελειώσει και ο τελευταίος συγγενής την ομιλία του, μπορείτε να ξεκινήσετε το πάρτι. Λέω εγώ τώρα υποθετικά, δεν λέω κάτι παραπάνω. Όχι για όνομα του Θεού. Αλλά τυχαία, 1 ώρα μετά την γιγαντιαία διαδήλωση στο Σύνταγμα, ξεκίνησαν τα επεισόδια, παρακολουθούσαμε οι υπόλοιποι εκτός Αθήνας σε απευθείας μετάδοση να σπάνε μάρμαρα για πάνω από 15 λεπτά, αλλά οι 6.000 αστυνομικοί δεν μπορούσαν να εντοπίσουν αυτούς τους μπαχαλάκηδες που
στο Μεγάλη Βρετάνια, στο κεντρικότερο σημείο της πρωτεύουσας αυτής της χώρας. Εμείς βέβαια, όπως και η μητέρα μου και ο πατέρας μου από ένα χωριό 200 κατοίκων, το έβλεπε αυτό. Η αστυνομία βέβαια που ήταν απόλυτα προετοιμασμένη δεν το έβλεπε. Και μετά, ως διαμαγείας, έπεσαν οι Μολότοφ σε live μετάδοση. Ως διαμαγείας οι διαδηλωτές κατηγορούσαν και φώναζαν ενάντια των Μπαχαλάκηδων και ως διαμαγείας μετά διαλύθηκε η συγκέντρωση. Τι λες, Ζορτζίνα, τυχαία θα είναι? Λέω ότι τόση μαγεία δεν υπήρξε ούτε στο Hogwarts. Νομίζω Κώστα. ότι είναι τυχαία, όπως ανέφερε και η Hellenic Train, ότι ήταν τυχαία η έκρηξη. Είναι τυχαίο το δούλεμα που τρώμε όλα αυτά τα χρόνια χωρίς να πούμε παραπάνω πράγματα, γιατί, συγγνώμη Τζορτζίνα να το πω, αποφασίσαμε να γράψουμε την εκπομπή την Παρασκευή. Δεν έχετε εικόνα, Τζορτζίνα αυτή τη στιγμή είναι σε τεταμένη κατάσταση σωματικά. Αποφασίσαμε λοιπόν να γράψουμε την εκπομπή Παρασκευή με όποιο κόστος, για να ζήσουμε και τον παλμό των κινητοποιήσεων και ως άνθρωποι συμμετέχοντας φυσικά σε κάποια κινητοποίηση που έγινε στην Ελλάδα, αλλά και βλέποντας τα πράγματα στην ειδησιογραφία και μέσα από το ίντερνετ και την τηλεόραση. Παρ' όλα αυτά είμαστε και εμείς άνθρωποι. Να πω σε αυτά αυτό όλα. Δεν κρατιότανε. Ναι, δεν κρατιόμουν, γιατί θέλω να τονίσω ότι σε όλη αυτή την κατάσταση που περιέγραψες, να πω επίσης ότι έγιναν επεισόδια και στη Θεσσαλονίκη. Ευτυχώς όχι τέτοιου βεληνικούς, τουλάχιστον μέχρι την ώρα που ξεκινήσαμε να γράφουμε. Γιατί εγώ δεν έχω εικόνα από τη στιγμή που ξεκινήσαμε να γράφουμε, να είμαι ειλικρινής. Αλλά παρακολουθούσαμε την ειδησιογραφία μέχρι το τελευταίο λεπτό, για να μπορέσουμε να αποτυπώσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα σε όλο το podcast την γενική εικόνα της Ελλάδας Παρασκευή απόγευμα. Να πω λοιπόν ότι όλα αυτά που περιέγραψες, Κώστα μου, ήταν η εικόνα ενός συλλαλητηρίου, όπου ο Κυριάκος Μητσοτάκης βγήκε και ουσιαστικά δημόσια δεσμεύτηκε ότι θα γίνει ειρηνικά και ότι τα ΜΑΤ θα είναι έξω για να προστατέψουν τον κόσμο. Δεν θα πω κάτι άλλο, γιατί δεν θέλω να επιβαρύνω το κάρμα μου και το έχω επιβαρύνει ήδη πάρα πολύ σήμερα. Απλά το είπα για να το υπενθυμίσω, να το ακούμε όλοι στα αυτιά μας, να ξέρουμε ακριβώς τι έγινε. Κρατήστε, ξαναλέω, ότι η πρώτη Μολότοφ έπεσε μετά την ομιλία του τελευταίου συγγενούς θύματος των Ντεμπών. Τυχαίο, μάλλον. Επειδή πιθανότατα θα μας ακούσουν και κάποιοι συγγενείς θυμάτων σε αυτό το podcast, θεωρώ ότι δεν αξίζει να δώσουμε παραπάνω χώρο και χρόνο σε αυτό το κομμάτι, το οποίο έχει πολύ ψωμί και θεωρώ ότι η οργή γίνεται επί 10 μετά από όλο αυτό. Αν δηλαδή η γιαγιά με τον μπαστούνι στο Σύνταγμα κατέβηκε με οργισμένη και αγανακτισμένη, θεωρώ ότι μετά από αυτό η ίδια, αν είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε, θα ήταν 10 φορές πιο οργισμένη. Εννοείται. Δεν θα ήταν φοβισμένη, αν αυτό ήταν ο σκοπός. Να πούμε ότι υπήρξε αναφορά, δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας το πω, το λέω ως αναφορά με κάποια επιφύλαξη, ότι υπήρξαν ηλικιωμένοι που είχαν χάσει τις αισθήσεις τους σε στοά κοντά στο Σύνταγμα από τις Μολότοφ και τα δακρυγόνα. Απλά δεν είναι μια επιβεβαιωμένη είδηση. Το είδα ως αναφορά κάτω από ειδησιογραφία και το λέω με κάθε επιφύλαξη. Ωραία. Να περάσουμε στο επόμενο ηχητικό, Κώστα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να περάσουμε στα πιο σκληρά ηχητικά, αν μου επιτρέπετε η έκφραση. Θα ξεκινήσουμε με το ηχητικό της Άλμα Λάτα. Η Άλμα Λάτα την έχετε δει οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, σε δηλώσεις της. Είναι η μητέρα της Κλαούντιας. Μίλησε στους δημοσιογράφους για τα 2 χρόνια μετά και χωρίς να θέλω να σας προειδεάσω, αλλά θέλω να σας προειδεάσω, θέλω να ακούσετε τις δηλώσεις της στα 2 κομμάτια. Στο πώς περιγράφει την απώλεια και πώς αλλάζει η φωνή της μόλις μιλάει για το τι έχει συμβεί 2 χρόνια μετά. Σε 2 χρόνια και δεν μπορώ να το πιστέψω ότι η καρέκλα είναι άδεια μέσα στο σπίτι. Μου λείπει κάθε μέρα, κάθε στιγμή της ώρας. Μου λείπει το χαμόγελό της. Μου λείπει οι συμβουλές της. Πάντα με έλεγε, μαμά, σε έχουμε φύλακας άγγελος. Κι όμως δεν έκανα τίποτα αυτήν την ημέρα. Αυτήν τη νύχτα δεν έκανα τίποτα. Δεν με έδωσε ούτε ένα λεπτό ευκαιρία να πάω να τη βοηθήσω.
Ήμουνα μια περήφανη μάνα. Είχε στη στολή της αξιωματικό και έλεγα κοίτα τι κόρη έχω. Και το ανέβαινα εγώ με τη βαλίτσα στη σχολή για να πάει. Μήπως έκανα εγώ λάθος. Δεν την προστατέψα όπως έπρεπε, γιατί δεν μας ενημέρωναν τίποτα για αυτά τα τρένα. Ήθελε πάντα να φτάσει ψηλά. Πάντα. Κι όμως ο Θεούλης το άκουσε και το πήρε μαζί τους. Μόνο αυτό θέλω να το πιστέψω. Να μην καταραίω. Με πάγκωσαν την ψυχή, παιδιά. Με πάγκωσαν την ψυχή. Σαν δεν κυκλοφορεί το αίμα μέσα μου. Καμιά φορά λέω πεθαίνω. Και έλεγε πάντα θα γίνω καρδιολόγος, λέει, μόνο για τη μαμά. Πρέπει να κάνουμε τα πάντα. Τα πάντα για να μην μας κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια μας. Ξέρουμε όλα. Τα ξέρουμε όλα. Ό,τι κρύβεται μέσα και μπροστά. Ό,τι λένε θα βγει αλήθεια. Εγώ πάντα λέω στα δικαστήρια θα ακουστούν πολλές αλήθειες. Αυτά που δεν έχουν ακουστεί. Γιατί κάτι λέμε και τα γυρνάνε. Και από εδώ και πέρα δεν θα τα πούμε. Για να μην μας το γυρνάνε πίσω. Κάθε φορά στα δικαστήρια. Εκεί. Και αν δεν δικαστούν αυτοί που πρέπει, θα κάνουμε τα πάντα. Εμείς οι μανούλες θα κάνουμε λαϊκό δικαστήριο. Δεν γίνεται για το σπλάκ να μας κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια. Κανενός. Εμείς τα μεγαλώσαμε. Εμείς θα δώσουμε το τελευταίο λόγο. Κώστα. Δύο πρόσωπα σε ένα. Δύο πρόσωπα σε ένα. Πένθος και οργή σε 2 λεπτά ακριβώς. Απίστευτο. Ναι. Ναι. Γιατί μία μάνα που έχει χάσει το παιδί της, και διάβαζα πολύ σωστά ότι αν και η ελληνική γλώσσα είναι τόσο πλούσια, δεν υπάρχει λέξη για τη μία μάνα που έχει χάσει το παιδί της, πλην η πιο κοντινή είναι το χαροκαμένη. Αλλά ατόφια λέξη που να περιγράφει τη μάνα που έχει χάσει το παιδί της δεν υπάρχει. Αποφάσισαν λοιπόν να τα βάλουν με μάνες που έχουν χάσει τα παιδιά τους. Σε μια ευνοούμενη πολιτεία θα ακούγαμε τη δήλωση της Άλμα Λάτα στο πρώτο λεπτό και στο δεύτερο λεπτό, όλο αυτό που ακούσατε από τη μέση και μετά, θα ήταν κάποιος πολιτικός. Σε μια άλλη πολιτεία όμως, όχι σε αυτή που ζούμε. Ναι, ένας πολιτικός που θα είχε την τζίπα. Και θα έψαχναν το δίκιο, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι, βέβαια, και αν έφταιγε θα είχε την τζίπα να παραιτηθεί ή να αναλάβει τις ευθύνες του. Όχι όμως στο δικό μας κράτος δυστυχώς, αλλά πού θα πάει, νομίζω ότι τώρα είμαστε πιο κοντά από ποτέ, ας πούμε, για να μπας και γίνει κάτι βλέπω να αχνοφαίνεται, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι ζητούν δικαίωση. Επειδή θα συνεχίσουμε λίγο το σχολιασμό σε αυτό το ύφος από εδώ και πέρα, γιατί έτσι αποφασίσαμε με πολύ σεβασμό απέναντι σε αυτές τις μαμάδες, αλλά όχι μόνο τις μαμάδες. Τις οικογένειες. Μπράβο, γιατί παρακάτω θα ακούσουμε και τον Νίκο που είναι σύζυγος της Αθηνάς. Να περάσουμε και στην δήλωση της Δέσποινας Γκανίδου, η οποία είναι μητέρα του Γεώργιου Παπάζογλου. Θα σας διαβάσω τη δήλωση για να πάμε μετά με τον Κώστα να τη σχολιάσουμε. Η τέφρα των δικών μας ανθρώπων μαζί με τα υπολείμματα DNA, όπως για παράδειγμα τα δόντια του παιδιού μου, πετάχτηκαν στα σκουπίδια, πετάχτηκαν στα απορρίμματα. Και είμαστε βέβαιοι γι' αυτό, γιατί βρέθηκαν υπολείμματα DNA. Βρέθηκε γνάθος, βρέθηκε αστράγαλος, βρέθηκαν άλλα υπολείμματα DNA. 3 μήνες, 9 μήνες και 1 χρόνο μετά. Κώστα. Τα δόντια του παιδιού μου. Δεν έχω κάτι άλλο να πω σε αυτό. Την δήλωση την άκουσα, νομίζω την άκουσα και live. Μαζεύαμε το υλικό, αλλά δεν το χωρούσε το μυαλό μου, όχι μόνο για το έβριμα, αλλά για το ποιος είπε αυτό το έβριμα δημόσια. Το είπε η μαμά του, το είπε η μάνα του, το είπε η μητέρα του. Πείτε το όπως θέλετε. Είναι αδιανόητο αυτό το πράγμα. Είναι αδιανόητο και την χάνει τώρα να διαβάσαμε τη συγκεκριμένη δήλωση, αλλά η αλήθεια είναι ότι τις τελευταίες μέρες και ψάχνοντας εκτεταμένα όλα τα ρεπορτάζ, έχουμε ακούσει από τον κύριο Παπαγγελή, νομίζω, που βγήκε με το παπούτσι του παιδιού.
Ναι, νομίζω ναι. Άλλος έχει χέρια, άλλος έχει πόδια. Ο κύριος Πλακιάς ήταν ή ο κύριος Ασλανίδης που είπε, που δεν τον αφήνουν για την εκταφή. Και ο κύριος Ασλανίδης, αλλά νομίζω δεν αφήνουν για εκταφή τους συγγενείς. Κανένα δεν αφήνουν για εκταφή. Βγήκε ο δικηγόρος όμως του κυρίου Ασλανίδη και είπε, παραλάβαμε ένα φέρετρο με 10 μέλη. 10 μέλη, ό,τι να είναι. 3 χέρια, 5 πόδια, ένα φέρετρο με 10 μέλη. Δεν αφήνουν να γίνουν ούτε τοξικολογικές ούτε οποιαδήποτε άλλη εξέταση. Έχουν καταστραφεί τα φιαλίδια, έτσι μπορούμε να το πούμε και αυτό. Ναι. Τα φιαλίδια με εντολή καταστράφηκαν πολύ σύντομα, νομίζω 40 μέρες. Μπορεί να κάνω λάθος, σας ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Φοβάμαι μη λες και πολύ. Ναι, μπορεί να λέω και πολύ. Ναι. Ακούσαμε λοιπόν. Όχι μία γνάθος, όχι ένα χέρι, όχι ένα πόδι, ειδοντοστοιχεία. Πού ζούμε? Τζορτζίνα, τι έχουμε πάθει, ναι, βασικά. Ναι, τι έχουμε πάθει. Τζορτζίνα, να σου πω, ξαναλέω, γιατί εγώ σοκαρίστηκα με αυτή την είδηση, όχι αυτή καθ' αυτή την είδηση, αλλά ποιος μετέδωσε αυτή την είδηση. Η μητέρα. Αυτό δεν το χωράει τουλάχιστον το δικό μου το μυαλό. Έχουν αφήσει τους ανθρώπους, το είπαμε και θα το ξαναλέμε, να γίνουν detective της ίδιας τους της ιστορίας. Το αντιλαμβάνεις αυτό το πράγμα? Το αντιλαμβάνομαι, αλλά νομίζω ότι αυτό που εξωθεί και τους ίδιους τελικά, γι' αυτό έχουν βγει πλέον και μιλάνε έτσι, αλλά εξώθησε και όλο τον υπόλοιπο κόσμο πια στους δρόμους, είναι ότι το γεγονός όχι μόνο ότι η ιστορία πάει έτσι, αλλά βρίσκονται πράγματα, βρίσκεται DNA, αποδεικνύονται σιγά σιγά, βγαίνουν αλήθειες και πάνε να μας βγάλουν τρελούς και να μας πείσουν ότι δεν είναι έτσι. Εντάξει, τις απαντήσεις έχει πάρει ο κόσμος. Νομίζω η εικόνα έχει διαμορφωθεί. Όμως Κώστα, μισό λεπτό, γιατί αυτοί οι άνθρωποι εδώ και 2 χρόνια δεν άκουσαν ένα συγγνώμη από κανέναν, δεν πήρε κανένας καμία ευθύνη, έχουν χαθεί 57 ψυχές που ξέρουμε σίγουρα και πόσες άλλες που υποπτευόμαστε και δεν έχουν ακούσει, δεν υπάρχει, δεν έχει βγει ένας άνθρωπος επίσημα να πει ζητάω συγγνώμη. Ούτε από ούτε σε αυτούς που πρέπει, ούτε στον υπόλοιπο κόσμο όμως. Είναι μια γενική ευθύνη. Ο Νίκος νομίζω στην συνέντευξη θα μας απαντήσει τι περιμένει να γίνει από εδώ και πέρα. Νομίζω η συγγνώμη, Τζορτζίνα, νομίζω η συγγνώμη δεν αρκεί πλέον, καταλαβαίνω πώς το λες, αλλά νομίζω ότι δεν αρκεί στην ψυχή τους. Οι άνθρωποι θέλουν δικαίωση. Δικαίωση και δικαιοσύνη εννοείται ότι δεν αρκεί. Αλλά εσύ αναφέρεις ότι ούτε το βασικό. Ας ξεκινούσαμε από κάπου. Εδώ πέρα ακούμε σημεία και τέρατα και η κατάσταση αντί να καλυτερεύει, χειροτερεύει μέρα με τη μέρα από αυτά που βγαίνουν, που βλέπουν το φως όχι της δημοσιότητας, το φως της αλήθειας. Το φως των social media θα έλεγα, γιατί της δημοσιότητας είναι άλλο θέμα. Είναι μια σχετική έννοια πλέον. Ακριβώς. Και η δημοσιότητα. Νομίζω ότι μπορούμε να περάσουμε σιγά σιγά και στο επόμενο ηχητικό. Ένας άνθρωπος ο οποίος νομίζω μας συγκλώνησε όλους από την αρχή. Κοιτάξτε ρε παιδιά, είναι και κάποιες μορφές που σου μένουν και στο μυαλό. Είναι ο Χρήστος ο Χούπας, έχασε την ελπίδα, την κόρη του. Νομίζω ότι κάθε φορά που βγαίνει αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί, εάν έχεις βασικές αρχές ενσυναίσθησης, να μην σε συγκινήσει. Είναι ένας άνθρωπος που μιλάει 2 χρόνια μετά και λέει πώς είναι η ζωή του και της οικογένειάς του αυτή τη στιγμή. 3 παιδιά θα έβγαζα με πτυχία στην κοινωνία. Τώρα μιλάω για τα εναπομείναντα. Τι σας λείπει περισσότερο από την ελπίδα? Η αγκαλιά της. Δεν μπορώ να συγκινούμε. Η αγκαλιά της που λείπει πάρα πολύ. Και στη μάνα της το ίδιο. Έχω μια υπέροχη γυναίκα και μου χτίσαμε κυριολεκτικά για να αναθρέψουμε 3 παιδιά και να έχουμε μια οικογένεια υπόδειγμα, πρότυπο. Εκείνο το βράδυ, εσείς πώς ενημερωθήκατε? Μου τηλεφώνησε ο Κωνσταντίνος 4 η ώρα τη νύχτα και μου λέει πατέρα, η ελπίδα δεν απαντάει στο κινητό. Άρχισα να ντύνομαι
και τα πόδια μου δεν έβρισκαν από το τρέμουλο το μπατζάκι να μπει μέσα στο παντελόνι μου. Ξημερώνω στη Λάρισα και εκεί, εν πάση περιπτώσει, ήταν πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλές κάμερες και φυλαγόμουν να μην περάσω μπροστά από κάποια κάμερα, αλλά κάποια στιγμή αφηρημένος πέρασα. Άρχισαν τότε βροχή τα τηλέφωνα από φίλους μου. Τι γυρεύεις εκεί? Πες μου ότι είναι ψέματα. Έκανα με τα παιδιά μου έψαχναν όλα τα νοσοκομεία. Μην τυχόν είναι κάπου ζαλισμένη, κάπου παραπεταμένη, κάπου δεν έχει τις αισθήσεις της προσωρινά, αλλά ζει. Μάταια όμως. Τι είναι αυτό που κρατήσατε από τα πράγματα της ελπίδας? Όλα. Και κυρίως οι ζωγραφιές της στα μελίσια μου. Τις απέσυρα για να μην φθαρούν, να διατηρηθούν στο διηνεκές. Δεν βρήκαμε όμως το κινητό της, δεν βρήκαμε την τσάντα της, δεν βρήκαμε το περιδέρεο, το οποίο ήταν από πραγματικά μαργαριτάρια και κόστιζε πανάκριβα, δώρο από την αδερφή μου, από τη θεία της. Αυτά δεν τα βρήκαμε. Ως φαίνεται θα έπεσε γερό πλιάτσικο. Το περιδέρεο δεν φεύγει από το λαιμό κάποιου. Πρέπει κάποιος να το ξεκουμπώσει για να το πάρει. Χάσατε την πίστη σας? Φυσικά. Ο Πανάγαθος με έβαλε στο βαρέλι και έξισε το βαρέλι, την μπογιά, για να με πάει ακόμα παρακάτω. Δεν του χρωστάω τίποτα λοιπόν. Η μαχαιριά είναι πάρα πολύ βαθιά. Υπάρχει ζωή σήμερα για εσάς? Γεμίζω το χρόνο μου ποικιλοτρόπως. Ζωή όμως όχι. Και ξέρω ότι δεν θα έχουμε να πεθάνω. Το αγαπημένο τραγούδι που σας έλεγε η ελπίδα? Ήτανε της ελευθερίας σαν μανιτάκι. Το έφυγες νωρίς. Και τελικά έφυγε νωρίς. Αγαπητοί ακροατές, αντιλαμβάνεστε ότι και εμείς άνθρωποι είμαστε. Εννοείται ότι λυγίζουμε μπροστά σε αυτά τα ηχητικά ντοκουμέντα. Ναι. Δεν ξέρω και τι απομένει να πούμε μετά από αυτές τις δηλώσεις. Όχι μόνο του κυρίου Χούπα και των υπολείπων σαφέστατα, αλλά δεν ξέρω τελικά εμείς τι μπορούμε να σχολιάσουμε μετά από αυτό. Νομίζω αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή, σχεδόν κάνουμε, θα έπρεπε να το κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Τη σιωπή σε αυτούς τους ανθρώπους. Τη σιωπή, και αλλά... τον πραγματικό σεβασμό, όχι το υποτυπώδες κυβότο κεφάλι. Όπως είπε χαρακτηριστικά κάποιος για το σκύβωτο κεφάλι που ακούστηκε από τον πρώτον της χώρας, καλό θα είναι να σηκώσεις το κεφάλι για να δεις τι έχεις κάνει. Εμένα ο κύριος Χούπας με συγκλονίζει για κάποιο λόγο, δεν το γνωρίζω αυτό. Ίσως και να μην πρέπει να με συγκλονίζει τόσο, δεν ξέρω, είναι τελείως αυθόρμητο αυτό που γίνεται. Θα ήθελα πάρα πολύ να τον κάνω μια τεράστια αγκαλιά αυτόν τον άνθρωπο και όλους τους συγγενείς. Από όλα τα ηχητικά που ακούσαμε, για κάποιο λόγο εμένα αυτό ήταν από τα συγκλονιστικότερα, διότι έκανα εικόνα ακριβώς το μπατζάκι που δεν έμπαινε από το τρέμουλο, το οποίο αν καταλάβετε τι σημαίνει αυτό για το σοκ που μπορεί να υποστεί ένας άνθρωπος, λέει πολλά. Τα λέει όλα βασικά, νομίζω. Ξέρεις Κώστα, μέχρι να σου συμβεί κάτι, δεν πιστεύεις ότι θα σου συμβεί. Πιστεύεις ότι όλα συμβαίνουν κάπου αλλού, αρχικά. Ναι. Υπάρχουν βέβαια οι άνθρωποι που τέλος πάντων σέβονται κάποια πράγματα και δεν έχουν κάποια έπαρση, αλλά δεν μπορείς να πιστέψεις ότι μπορεί να σου συμβεί τέτοιο τραγικό κακό, ειδικά όταν αυτό το κακό έχει συμβεί λόγω μιας αλληλουχίας άτυχων εγκληματικών παραλήψεων. Αν με συγχωρείς που όχι. Δεν υπάρχει κάτι. Εμείς παρόλα αυτά, με κάθε σεβασμό, αυτές οι δηλώσεις πρέπει να ακούγονται.
ανεξαρτήτως αν εμείς έχουμε κάτι να συμπληρώσουμε ή όχι, και γι' αυτό πήραμε αυτή την απόφαση. Είναι λίγο σκληρές, το αναγνωρίζουμε, αλλά είναι η πραγματικότητα αυτή και έχει φτάσει τόσο πολύ ο κόμπος στο χτένι που δεν μπορούμε πλέον να κλείνουμε τα μάτια στην πραγματικότητα. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε. Αυτός ήταν και ο λόγος που κάνουμε αυτό το επεισόδιο. Αν σας βοηθάει αυτό, κάθε φορά που προσπαθώ που τυχαίνει, γιατί μόνο έτσι τυχαίνει από την καθημερινότητα, να ξεχάσω τα τέμπη και μου έρχεται στο μυαλό ότι έχει συμβεί αυτή η τραγωδία, ανατρέχω σε δηλώσεις συγγενών ή βλέπω κάποια βίντεο για να μην το ξεχάσω. Γιατί όλοι οι από πάνω μας βασίζονται στην αμνησία μας. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε τέτοιου είδους εγκλήματα. Εννοείται, γιατί ξέρεις, πάντα σκέφτομαι, αν είχε συμβεί σε μένα, εγώ τι θα ήθελα. Νομίζω ότι δεν μπορούμε να το σκεφτούμε. Έχουμε μπει και δύο σε αυτή τη διαδικασία. Μα αυτό είναι που σε σηκώνει από την καρέκλα, από τον καναπέ. Αυτό είναι που σε εξοργίζει. Και όπως επειδή είπε ο Κώστας πριν ότι εγώ με κρατιέμαι με το ζόρι, είναι αλήθεια. Εγώ κρατιέμαι με το ζόρι κάθε φορά που σκέφτομαι ότι ξεκάθαρα τυχαία δεν ήμουν εγώ ή η αδερφή μου. Το λέω γιατί ταξιδεύουμε πολύ με μέσα, ειδικά η αδερφή μου. Γιατί εμείς έχουμε και μεταφορικό μέσο, η αδερφή μου δεν έχει αυτοκίνητο, οπότε ταξιδεύει ακόμα πιο συχνά. Και όταν ανακάλυψα ότι λόγω τριημέρου πραγματικά ήταν τυχαίο αυτό το γεγονός, δηλαδή παιδιά δεν μπορώ μπορεί να το λέμε συνέχεια το τυχαίο, αλλά ήταν ξεκάθαρα μία απόφαση που δεν είχα πάρει. Για να ταξιδέψεις, λες. Ναι. Θα μπορούσα, όσο απλά το λέω τώρα σε αυτό το μικρόφωνο, γιατί ταξιδεύω πάρα πολύ συχνά και θα μπορούσα πάρα πολύ απλά να έχω πει είναι το τριήμερο, θα πάω έτσι, για να δω, να πάω έτσι να δω και πώς είναι, έχω καιρό να πάρω το τρένο. Πραγματικά τόσο απλό. Ήτανε ενός λεπτού επιλογή. Ναι, εγώ έχω ταξιδέψει τουλάχιστον 10 φορές με αυτό το τρένο. Όλοι έχουμε ταξιδέψει, γι' αυτό και λέω. Έχω κάτσει μόνο στο κηλικείο. Ή καθόμουν μόνο στο κηλικείο. Δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου να μετακινούμε και να πηγαίνω στο κηλικείο. Γι' αυτό όταν αντιλαμβάνεσαι, ο καθένας για τον εαυτό του φυσικά μπορεί να το κάνει αυτό, όταν αντιλαμβάνεσαι πόσο τυχαίο είναι, εκεί πέρα είναι που εξοργίζεσαι και θέλεις να σηκωθείς και να αρχίσεις, δεν ξέρω, να τα σπάς όλα γύρω σου από οργή, γι' αυτό το σάπιο και σταθερό σύστημα. Νομίζω ότι έχουμε πει, έχουμε ακούσει, σας έχουμε παραθέσει όσο μπορούμε κάποια ηχητικά, μετά από πολλή σκέψη το ποια θα βάλουμε. Ένα ηχητικό όμως το οποίο θα ακούσετε στη συνέχεια είναι αυτό το οποίο μόλις το ακούσαμε είπαμε κατευθείαν ότι πρέπει να ακουστεί. Προειδοποιούμε ότι κατά τη γνώμη μας είναι αρκετά σκληρό. Είναι η μητέρα... Συγγνώμη, όπως είναι και αρκετά μεγάλο σαν ηχητικό, εννοώ σε σχέση με τα υπόλοιπα που έχουμε βάλει. Ναι, έτσι. Okay. Είναι η μητέρα του Γεράσιμου λοιπόν, Τζορτζίνα. Ναι. Την οποία θα ακούσουμε... Είναι ο Γεράσιμος όπως γνωρίζετε περισσότεροι είναι ο μοναδικός επιζών του πρώτου βαγονιού. Το γιατί είναι ο μοναδικός επιζώντας του πρώτου βαγονιού και το τι έχει συμβεί σε αυτό το παιδί εδώ και 2 χρόνια το μάθαμε από την εκπομπή Αλήθειες με τη Ζήνα στο Star Channel που έκανε τις μοναδικές δηλώσεις η μητέρα του. Που νιώθω με πολύ απλά λόγια. 2 χρόνια τώρα. Πενθώ τους 57 λαμπρούς συνανθρώπους μου. Τις χαρές και τις διακρίσεις τους, τους γάμους και τους απογόνους τους που δεν θα έρθουν ποτέ. Πενθώ το μέλλον της Ελλάδας, τη δημοκρατία, τη δικαιοσύνη, αξίες ιερές που η χώρα μου γέννησε. Έγκλημα πάνω στο έγκλημα. Παγκόσμιο ρεζίλι. Τρίζουν τα κόκαλα των 57 και των αρχαίων προγόνων. Για νομοθέτες που ευλογούν τα γένια τους και για το πώς έχει καταντήσει η δικαιοσύνη. Μαριονέτα. Κάθε βράδυ λοιπόν που με μια αγκαλιά καληνυχτίζουν τα παιδιά τους, να σκέφτονται και να στοιχιώνουν πόσες αγκαλιές είναι κενές την ίδια ώρα. Και πως η δική μου αναρωτιέται αν θα υπάρχει κι αύριο. 2 χρόνια τώρα που δεν προσομοιώνονται, δεν περιγράφονται με λόγια. Πόσο αντέχει ο άνθρωπος να βλέπει ό,τι αγαπάει να υποφέρει. 58 είναι τα θύματα.
και βάλτε τα στην ιωστή. Για τους γονείς και τα αδέλφια τους και τα παιδιά τους. Για όλους τους αγαπημένους τους και τους συντρόφους τους, τους φίλους τους, τους κολλητούς και όλους τους τραυματίες. Για όσους δεν θα μάθουμε ποτέ. Και ακόμα ένα Σένι. Αλλά όπως εγώ τον ήξερα, όπως τον ανάθρεψα, όπως τον καμάρωνα, δεν θα γυρίσει πια ποτέ ξανά. Τώρα εγώ έχω ένα άλλο παιδί για να λατρεύω. Το Γεράσιμό μου τον έχω μόνο βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Μόλις τον αντίκρισα διασωληνωμένο, χωρίς τα μακριά μαλλιά του, έχοντας την αίσθηση πως αυτό που συμβαίνει δεν είναι αλήθεια, του υποσχέθηκα πως θα του προσφέρω ό,τι υπάρχει διαθέσιμο στον πλανήτη. Είχε την τύχη να βρεθεί στα χέρια των γιατρών του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισσας και να χειρουργηθεί από τον δόκτορα Μπρότη, τον εξαίρετο νευροχειρουργό της ομάδας του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Το σώμα του δεν είχε ούτε μια γρατζουνιά. Αν εκτοξεύτηκε, θα πρέπει να έσκασε με το πόδι. Η αριστερή κνήμη είχε σπάσει στα 2, αλλά δεν φαινόταν. Λίγο καιρό μετά βρήκα τους ανθρώπους από το ΕΚΑΒ της Λάρισσας που τον σήκωσαν από το έδαφος και τους νοσηλευτές των επιγόντων που του ξύρισαν το κεφάλι. Ούτε μια σταγόνα αίμα. Αργότερα μου είπαν οι γιατροί πως η ζημιά έγινε από το οστικό κύμα της έκρηξης. Είναι σαν να έσκασε πυρηνική βόμβα μέσα στο κεφάλι του. Εξαγγειώθηκαν τα υγρά των κυτάρων του εγκεφάλου. Κάτι που απέχει πολύ από ένα τραύμα. Η πρώτη εγχείρηση έγινε αμέσως. Η πίεση στον εγκέφαλο αυξανόταν δραματικά. Σε 12 ώρες και η δεύτερη καρανιεκτομή. Άντεξε. Κανείς δεν το περίμενε. Από το οστικό κύμα οι πνεύμονες είχαν θλάσεις. Όλα τα σπλάχνα τραυματισμένα. 2 σπασμένα πλευρά και ένα κόκαλο της σπονδυλικής στήλης. Ούτε μια γρατζουνιά. Το οστικό κύμα. Περνούν οι μέρες. Τα ζωτικά όργανα δεν καταραίουν όπως αναμενόταν. Όμως η ακραία ραβδομιόλυση απειλεί τα νεφρά και πάλι τη ζωή του. Για το επόμενο διάστημα, 2 τεράστιες αντλίες δεξιά και αριστερά του με ειδικά φίλτρα ανακύκλωναν το αίμα του. Οι γιατροί της ΜΕΘ ήταν πάντα ένα βήμα μπροστά. Σε 24 μέρες ακολουθεί χειρουργείο στο πόδι, λάμα με βίδες, ακολουθούν ακραίες λοιμώξεις. Με την προνοητικότητα και την ιατρική τους ευφυΐα, οι χρυσοί μου οι γιατροί του χάριζαν κάθε μέρα τη ζωή του. Και ας λέει ο δόκτωρ Κομνός πως ο Γεράσιμος είναι που αντέχει. Ήμουν σίγουρη πως θα αντέξει. Και στο μυαλό μου ήδη προγραμμάτιζα τα επόμενα βήματα. Όχι προς ανέβρεση καλύτερης ιατρικής, αυτήν την είχαμε ήδη, είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Κρεμόμουν από τα χείλη των γιατρών και γκούγκλαρα για τις προηγμένες τεχνολογίες. Από την πρώτη εβδομάδα μετά τα τέμπη, έβαλα 2 προγραμματιστές και έφτιαξαν πρόγραμμα να στέλνει με κωδικούς για προστασία των προσωπικών δεδομένων αρχαία τεραμπάιτς σε όλο τον κόσμο, σε δευτερόλεπτα. Ζήτησα από τον δόκτορα Κομνό τις αξονικές. Το παιδί είναι μη διακομίσιμο και μη αναστρέψιμο. Και εγώ είμαι η μάνα του, του είπα και μου τα έδωσε. Επικοινωνώ αρχικά με το Κολούμπια. Απαγορεύεται ακόμη το υπερατλαντικό ταξίδι. Προσανατολίζομαι στην Ευρώπη. Γίνεται δεκτός στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Λοζάνης για 2 μήνες. Επικοινωνώ με ειδικό κέντρο στη Ζηρίχη. Γίνεται και εκεί δεκτός για όσο καιρό χρειαστεί. Τελικά πήγαμε στο Ανόβερο. Μέσα στις πρώτες 12 μέρες ο αιματοκρίτης έπεσε δραματικά και νέες λοιμώξεις χωρίς αντιμετώπιση. Ετούμε συνάντηση με τον διευθυντή ιδιοκτήτη του Ιδρύματος για να ζητήσω ενημέρωση και εξηγήσεις. Ήθελα να πάρω το Γεράσιμο από εκεί. Κάλεσα και τον πατέρα του που είχε ήδη γυρίσει στην Ελλάδα. Από τη δύσκολη θέση με έβγαλε ο γιατρός. Προφασίστηκε ένα από τα μικρόβια που ήδη είχε ο Γεράσιμος από τη Λάρισα, τα οποία ήξερε, ήταν γραμμένα στο ιστορικό του, και πως πρέπει να φύγουμε ούτως ή άλλως. Ο Γεράσιμος γύρισε στη Λάρισα με στρατιωτικό αεροπλάνο και σε άσχημη κατάσταση. Πάλι οι γιατροί του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισσας έκαναν το θαύμα τους. Περιμένοντας το αεροπλάνο που θα μας έφερνε από Γερμανία-Ελλάδα, μιλάω για δεύτερη φορά με Αμερική. Με την ξαδέλφη μου, Dr. Σύση Νικολάου, στον τομέα των κατασκευών, πλέον εργάζεται για την κυβέρνηση εκεί. Θα προσπαθήσουμε ξανά. Ο κουνιάδος της είναι σπουδαίος νευρολόγος στην Αμερική και τον συμβουλευτήκαμε. Η απάντηση του Πιέρ Φαγιάτ για τον εγκέφαλο, περισσότερα από μένα, ξέρει ο μαθητής μου Παναγιώτης Βαρελάς. Ο δόκτωρ Βαρελάς έρχεται στην Ελλάδα από μόνος του, χωρίς να δεχτεί χρήματα για το Γεράσιμο, αψηφώντας τον τυφώνια Ντάνιελ στις 4 Σεπτεμβρίου 2023. Και από τότε είναι συνεχώς στο πλευρό μας, μαζί με τη σύζυγό του Μαριάννα Σπανάκη, επίσης νευρολόγο. Διαγράφεται ένα πλάνο για την Αμερική. Θα ήταν ασφαλέστερο να έχουν γίνει διορθωτικές εγχειρήσεις καρανιοπλαστικές για το ταξίδι. Κάτι που στην Ελλάδα θα αργούσε. Πήραμε και τη σύσταση των Ελλήνων χειρουργών να κάνουμε τα πάντα στη ΣΥΠΑ για να υπάρχει και μια γνώση και ιατρική συνέχεια με τους γιατρούς εκεί. Επιλέγεται το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Χάρβαρντ στη Βοστόνη. Ο Γεράσιμος ταξίδεψε χωρίς το κρανίο του, με τα κόκαλα διατηρημένα σε πάγο. Φτάνοντας εκεί, οι γιατροί αποφάσισαν να βάλουν ομοσχεύματα 3D εκτύπωσης ως πιο ασφαλή επιλογή. Οι 2 εγχειρήσεις έγιναν πανεύκολα, χωρίς επιπλοκές. Τον Απρίλιο του 2024 μπήκε σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα ανίχνευσης συνείδησης, στο οποίο βρέθηκαν ενεργά σημεία. Το επόμενο στάδιο θα ήταν να εφαρμοστούν ηλεκτρόδια στα συγκεκριμένα σημεία. Αυτό όμως δεν ήταν εφικτό, γιατί στην πράξη δεν θα μπορούσαν να εντοπιστούν τα σημεία λόγω της ακραίας και εκτεταμένης βλάβης. Οι στόχοι της Αμερικής επετεύχθησαν. Οι γιατροί είπαν πως δεν έχουν τίποτε άλλο να προσφέρουν και πως ο Γεράσιμος είναι, ακόμη και για αυτούς, μοναδικός ασθενής.
Αν η Αμερική δεν μπορεί, τότε ποιος? Ο ερευνητής γιατρός είχε αναφέρει πως ένα μέρος των ειδικών εξετάσεων γίνεται και στην Ιταλία, πάντα σε ερευνητικό επίπεδο. Κάτι που ίσως χρειαστεί σε μια πενταετία, Θεού θέλοντος, να αποφύγουμε το μακρινό ταξίδι στην Αμερική. Ασθενείς σαν το Γεράσιμο δεν βελτιώνονται μήνα τον μήνα. Ο ίδιος ο γιατρός είπε πως πέρα από αυτό δεν ξέρει κάτι άλλο για το συγκεκριμένο κέντρο της Ιταλίας. Ξεκινάει μια επικοινωνία της κακιάς ώρας με τους Ιταλούς. Πέρασαν 2 μήνες να γνωριστούμε στα Zoom. Στο μεταξύ, ο Γεράσιμος αντιμετώπισε πέτρες στα νεφρά, παρενέργεια του κόμματος και 2 ακόμη εγχειρήσεις. Ευτυχώς που προέκυψαν στη Βοστόνη. Και αυτές αντιμετωπίστηκαν άμεσα και με επιτυχία. Πήγαμε στην Ιταλία χωρίς γραπτό πλάνο. Μας είπαν πως θα τον παρακολουθούν νύχτα μέρα και πως θα εκμεταλλευτούν την παραμικρή κίνηση με ηλεκτροδιεγέρσεις. Πέρασαν 50 μέρες. Δεν είχα δει κάποιον άλλον πέρα από τους συνηθισμένους γιατρούς. Ρωτούσα. Δεν έπαιρνα απαντήσεις ακόμη και στα συμβούλια. Λοιμώξεις που δεν είχαν προκύψει ξανά από τον Απρίλιο του 2023 και κακή νοσηλεία. Την περασμένη Τρίτη, και αφού με τα πολλά έβαλαν το πρόγραμμα σε λειτουργία, μας είπαν πως δεν έχουν βρει κάποια συνειδητή κίνηση του Γεράσιμου, αλλά θέλουν άλλες 3 εβδομάδες. Τους είπα πως είχαν ζητήσει 1 μήνα και τους έδωσα 3 και πως θα φύγουμε τέλος του μήνα. Και από 2 20 την εβδομάδα, τόσο ήταν η συνεχής παρακολούθηση, η ερευνήτρια μπαίνει στο δωμάτιο 2 φορές την ημέρα. Ο Γεράσιμος, όταν ήρθε στην Ιταλία, χρειαζόταν κέντρο αποκατάστασης υποβοηθούμενης διαβίωσης. Τώρα χρειάζεται νοσοκομείο. Αν σου λουπώσω την ενότητα Ιταλία, έγιναν κάποιες μελέτες συνείδησης και οι γιατροί απεφάνθησαν πως δεν ανίχνευσαν κάποια συνειδητή κίνηση του Γεράσιμου. Και όπως είπε ακριβώς ο γιατρός, δεν στερείται κάποια ευκαιρία από το παιδί αναχωρώντας. Μακάρι όλος αυτός ο πόνος να είχε άλλο αποτέλεσμα. Χωρίς τους γιατρούς της Λάρισσας, την ξαδέλφη μου, τον δόκτορα Βαρελά, τίποτα δεν θα ήταν εφικτό. Μόνη μου δεν θα τα κατάφερνα. Και οφείλω ευγνωμοσύνη επίσης στους ανθρώπους του ΕΟΠΗ, ιδιαίτερα της Λάρισσας. Και επειδή κάποιοι μπορεί να σχολιάσουν τα έξοδα, κάνω εικόνα να ρωτάνε πόσο κόστισε στο ελληνικό κράτος ο Γεράσιμος, θα απαντούσα με τα ίδια λόγια. Πόσο κόστισε στο Γεράσιμο το ελληνικό κράτος. Εννοείται πως ευχαριστώ όλους τους συνανθρώπους μου που συμπάσχουν και προσεύχονται για εμάς. Η δύναμη της δέησής τους με βρίσκει κατά κύματα, χειροπιαστά. Το νιώθω όταν καταραίω και την επόμενη στιγμή ανασηκώνομαι. Χωρίς τους καλούς μου φίλους ανά την Ελλάδα και όχι μόνο, δεν θα είχα σταθεί όρθια ως εδώ. Ειλικρινά, εύχομαι να είμαι αντάξια της αγάπης τους. Μέχρι τώρα δεν έχω ακούσει καλή ιατρική κουβέντα. Προσεύχομαι να δώσει ο Θεός τον τελευταίο λόγο. Δεν έχω πάψει να ελπίζω στο θαύμα. Εγώ από όλο αυτό που άκουσα θα πω από όλα όμως, γιατί η γυναίκα αυτή τα είπε όλα. Καλή της ώρα όπου και να είναι να της δίνει η αγάπη, ο Θεός, ό,τι αυτή πιστεύει, να της δίνει δύναμη. Εγώ έχω να πω μόνο αυτό. Πόσο κόστισε στο Γεράσιμο το ελληνικό κράτος? Αυτό ακριβώς. Συγκλονιστική φράση. Δεν νομίζω ότι χωράνε λόγια να σχολιάσουμε τον αγώνα. Ακούσαμε σε κάποια λίγα λεπτά τη ζωή ενός ανθρώπου τα τελευταία 2 χρόνια. Ούτε εικόνα δεν μπορούμε να το κάνουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Μία μάνα που βάζει ως 58ο θύμα το ίδιο της το παιδί, ενώ είναι εν ζωή. Το είναι εν ζωή, Κώστα, να μου επιτρέψεις, είναι σχετικό σε αυτές τις περιπτώσεις. Ο άνθρωπος εννοείται είναι εν ζωή, αλλά είναι και ζωή αυτή. Δεν ξέρω αν είναι ζωή αυτή. Εγώ θα σου πω ότι τη στιγμή που δεν έδινε τις εξετάσεις ο γιατρός και του είπε ναι, αλλά εγώ είμαι η μάνα του, τελειώνουν όλα εκεί. Αυτό είναι δεδομένο, ασφαλώς, συμφωνώ. Και στον τεράστιο αγώνα που έχει δώσει. Ήρθε η ώρα, νομίζω, να περάσουμε... Ήρθε η ώρα να περάσουμε σε αυτό το συγκλονιστικό που ζήσαμε. Λοιπόν, αγαπητοί ακροατές, είχαμε την τιμή, όπως σας είπαμε και στην αρχή αυτού του podcast, να έχουμε λίγα λεπτά σε τηλεφωνική σύνδεση τον Νίκο το Ζήση. Επιζών του εγκλήματος των Τεμπών, επιβάτης στη μοιραία αμαξοστοιχεία, σύζυγος της Αθηνάς Κατσάρα, η οποία δυστυχώς δεν βρίσκεται στη ζωή πια, ήταν και η ίδια επιβάτης της μοιραίας αμαξοστοιχείας. Το ζευγάρι είχε πάει 3ήμερο και επέστρεφε στο σπίτι του. Η Αθηνά είχε πάρει για πρώτη και τελευταία, όπως φάνηκε, φορά το τρένο στη ζωή της.
δυστυχώς, και έμελε να είναι η μοιραία με εξωστοιχεία. Και να πούμε ότι και ο Νίκος νοσηλεύτηκε επί 7 μήνες. Ήταν πολυτραυματίας. Σωστά. Διότι και ο Νίκος εκτοξεύτηκε από το βαγόνι. Η τελευταία κουβέντα που θυμάται από την σύζυγό του, την Αθηνά Κατσάρα, είναι το «Νίκο, το Χρήστο μας». Αυτό είναι που ηχεί στα αυτιά του. Ναι, να πούμε ότι τα παιδιά είχαν ένα μικρό αγοράκι τότε, τον Χρήστο 2 ετών, την ώρα που έγινε το ατύχημα. Όταν αντιλήφθηκαν λοιπόν, όπως πολύ σωστά είπε ο Κώστας, ότι κάτι συμβαίνει, η Αθηνά του έπιασε το χέρι, του είπε αυτό και κάπου εκεί τελειώσαν όλα. Όλα αυτά που σας επικοινωνούμε αυτή τη στιγμή και σας λέμε είναι πράγματα που έχει δηλώσει ο Νίκος κατά τη διάρκεια άλλων συνεντεύξεων. Εμείς επιλέξαμε έναν δρόμο όπου απλά θέλαμε να τον αφήσουμε να πει ό,τι είναι να πει 2 χρόνια μετά. Ακριβώς, με απόλυτο σεβασμό και την αμέριστη συμπόνια μας προς όλο αυτό το τραγικό που του συμβαίνει του ανθρώπου, και όπως και των υπολείπων. Έχουμε κάνει, νομίζω, Κώστα, ελάχιστες ερωτήσεις όπου αυτό μας επιτρεπότανε και με τον απόλυτο σεβασμό. Μας επιτρεπόταν ο Νίκος, για να πούμε το εξής, ποτέ δεν είπε τι. Όχι ο Νίκος, μεταξύ η συνείδησή μας, βέβαια. η συνείδησή μας, γιατί αποφασίσαμε από κοινού λοιπόν με τον Κώστα ότι κάποιες ερωτήσεις συγκεκριμένες που πολύ συχνά ακούμε σε δημοσιογραφικά φιάσκο, θα το πω έτσι, δεν επιτρέπαμε εμείς οι ίδιοι στους εαυτούς μας να βγουν από το στόμα μας. Οπότε νομίζω ότι κάπου εδώ μπορούμε να ακούσουμε τη συνέντευξη που μας παραχώρησε. Και Νίκο, σε ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ. Στην τηλεφωνική μας επικοινωνία έχουμε τον Νίκο Ζήση. Ο Νίκος Ζήσης ήταν επιβάτης στην αμαξοστοιχεία στο έγκλημα των Ντεμπών. Είναι ο σύζυγος της Αθηνάς Κατσάρα, που έφυγε εκείνη τη μοιραία νύχτα, και πατέρας του πανέμορφου Χρήστου. Τον Νίκο τον έχετε συναντήσει σίγουρα στα social media, είναι αρκετά ενεργός, επικοινωνεί τον πόνο του και όλα όσα θέλει να μας πει. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Να είστε καλά, παιδιά. Αυτό που θέλουμε από εσένα είναι όσο και ό,τι θέλει να πει η ψυχή σου 24 μήνες μετά το έγκλημα. Παιδιά, πρωτίστως θα ήθελα να ζητήσω κάτι με όλη την ευγένεια που μου έχουν μάθει οι γονείς μου, οι δικοί μου άνθρωποι, που σίγουρα δεν έμαθαν σε αυτούς που μας κυβερνάνε δυστυχώς, να είναι πιο προσεκτικοί στις φράσεις, στα λόγια, όταν απευθύνονται προς εμάς τους συγγενείς, γιατί μπορεί να έχουν περάσει 728 μέρες και να νομίζουν ότι μας καταβάλει όλο αυτό και μας κούρασε, αλλά για εμάς, επειδή το πένθος το έχουμε μέσα στην καρδιά μας και μέσα στο σπίτι μας και θα είναι μια πληγή ανοιχτή για πάντα, η οργή μας όσο περνάει ο καιρός θηριεύει ακόμα περισσότερο με αυτά που λένε. Δεν μπορεί να λέει ο Άδωνης ότι όποιος πάει στα συλλαλητήρια για το Τέμπη στηρίζει τη ζωή Κωνσταντοπούλου. Δεν μπορεί να λέει ο Βορίδης, που είναι νομικό και καθόλου ηθικά, ότι μέσα σε όλα αυτά που συμβαίνουν στον πλανήτη τα Τέμπη είναι πολύ μικρό θέμα. Έχουν πει κι άλλα παλιότερα. Ο Μαρκόπουλος, το διασκεδάζω στην Εξεταστική Επιτροπή. Η Εξεταστική μας στην Βουρλίδη. Και ο Φλωρίδης, υπουργός δικαιοσύνης τώρα, να λέει όποιος μιλάει για μπάζωμα είναι για τα μπάζα. Έρχεται και μετά η βούλτεψη, που κρίμα που έχει μήτρα αυτή η γυναίκα, γιατί είναι μάνα, είδα έψαξα και τη βρήκα. Λέει τα Τέμπη είναι βεγιάτικο θέμα. Έχει μήτρα αυτή η γυναίκα, που αν συνέβαινε στο δικό της το παιδί θα είχε σηκώσει πάντα στον αέρα. Και κάποιους δημοσιογράφους του, να μην το χαρακτηρίσω, που καταλάβατε για ποιον λέω, για τον Πορτοσάλτε, που είναι ένα κινητό πλυντήριο της Νέας Δημοκρατίας. Που και πάλι δεν το κάνω για αντιπολίτευση. 12 χρόνια ήμουνα μέσα στα γραφεία
των υποψηφίων των τοπικών εδώ και ήταν βουλευτές μέσα στα γραφεία τους. Δεν το κάνουν σε καμιά περίπτωση η αντιπολίτευση και τα τρία μεγάλα κόμματα με φταίνε. Απλά η μπίλια έπεσε στην κυβέρνηση, που είναι η τωρινή Νέα Δημοκρατία. Τα κονδύλια, τα 780 εκατομμύρια που πήραν, ήταν και ο ΣΥΡΙΖΑ μέσα, ξέρανε, δεν φτιάξανε τίποτα. Δεν είχαν 80.000 ευρώ για μια απλή τηλεδιοίκηση και ξαφνικά μέσα σε 3-4 μέρες βρήκαν 680 χιλιάρικα για τη συγκάλυψη. 700 χιλιάρικα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Τι πράγματα είναι αυτά? Εγώ πάντως σε αυτή τη χώρα, παιδιά, δεν νιώθω ασφαλής, αλήθεια. Δηλαδή, καλύτερα να κλείσουμε ένα εισιτήριο μαζί με τον Χρήστο και να φύγουμε στην Κολομβία. Ποιο ασφάλεια θα είναι? Κανείς μας δεν νιώθει ασφαλής. Και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Χθες η γυναίκα μου, χθες οι υπόλοιπες 57 ψυχές, αύριο μπορεί να είναι πιθανές πρόσφατες. Ο Έλληνας έχει φιλότιμο όμως. Αυτό όλο που γίνεται αυτές τις μέρες, κατάλαβα ότι όντως ο Έλληνας έχει φιλότιμο. Ακριβώς έτσι είναι. Άρχισε να συνειδητοποιεί τι γίνεται. Φτιάσε με εμένα αυτό που με καίει το παιδί μου, ότι δεν θα ξαναζήσει την ανιδιοτελής αγάπη της μάνας του. Αυτό με ενοχλεί περισσότερο απ' όλα. Νίκο, θα μπορούσα να σου κάνω μια ερώτηση? Ναι, φυσικά. Ο κύριος Παπαγγελής, αν δεν απατώμε, στην εκπομπή του Λάκη Λαζόπουλου στο Μέγκα, μάλιστα, ακριβώς, περιέγραψε ότι το πρώτο εξάμηνο του εγκλήματος, επικοινωνιακά με τα δικά τους τερτύπια και λόγω και των εκλογών που είχαμε κάποιους μήνες μετά, ζούσατε εντελώς μόνοι σας στο πένθος, σαν η κοινωνία να προχώρησε ένα πράγμα. Είναι κάτι που το αντιλήφθηκες και εσύ αυτό εκείνη την περίοδο? Ναι, φυσικά. Μπορεί και εμείς οι ίδιοι να μην θέλαμε. Ήταν ο πρώτος καιρός, παιδιά. Εγώ θα μιλήσω προσωπικά για μένα. Εγώ μετά το 7 μήνο συνήλθα σωματικά και εκεί ξεκίνησε να κάνει το κωδικό. Γιατί προφανώς πρώτα κοιτούσα την υγεία μου για να μπορώ να το απεξέλθω στο τότε 2,5 χρόνο παιδί μου. Στο εξάμηνο ήταν 2,5 χρόνο ο Χρήστος. Και μετά ξεκίνησαν όλα τα ψυχολογικά, όλα μαζί. Με το που έφυγε ο πόνος από το χειρουργείο, με το που έφυγαν οι σωματικές βλάβες, να το πω έτσι, εκεί άρχισε να κυριαρχεί το ψυχολογικό. Και εκεί άρχισα να το ψάχνω. Ναι. Θα δω τι έγινε, από πού προήλθε όλο αυτό. Αυτό θα σε ρωτούσαμε. Πότε άρχισες να ανακαλύπτεις τη συγκάλυψη και όλα τα στοιχεία, σιγά σιγά το puzzle, πότε άρχισες να το μαζεύεις? Αυτό θέλαμε να σε ρωτήσουμε. Να σου πω κάτι, Κωνσταντίνε. Δεν ξέρω πώς θα ακουστεί αυτό, αλλά μόνοι τους μάλλον οι ψυχοσταθιά. Νίκο, συγγνώμη, δεν σε ακούσαμε καλά. Μάλλον. Λέω μόνοι τους μας βάλανε ψήλους στα αυτιά. Ναι. Ναι, εννοείται. Ναι. Λέγανε φάσκο και αντιφάσκο. Σήμερα μαύρο, αύριο άσπρο. Μόνοι τους, εμείς το πιστεύαμε μέσα μας, αλλά άρχισε να ξετυλίγεται το κουβάρι εξαιτίας τους. Μα αυτό που συζητάμε κι εμείς συνέχεια είναι ότι μόνοι τους έχουν περάσει στην απέναντι όχθη. Δεν νομίζω να τους έθεσε κανένα. Ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Και όταν ακούω πραγματικά ότι συγκρίνουν δηλαδή το μάτι με τα τέμπη, ναι, και εκεί ήταν οι αθώες ψυχές, 104 αθώες ψυχές, αλλά μην συγκρίνετε το ένα με το άλλο. Καλά, ναι, έχετε δίκιο σε αυτό, γιατί έτσι κι αλλιώς... Αυτή νομίζω ότι αλήθεια το μεγαλύτερο ποσοστό από τις οικογένειες, 55 οικογένειες, έτσι, γιατί λέω 55 και όχι 57, γιατί 55 είναι οι δίδυμες του κυρίου Νίκη Πλακιά, ναι, και είναι του Μπουρνάζη που έφυγε ο πατέρας και ο γιος. Και ο γιος, ακριβώς. Ναι. Οι περισσότερες οικογένειες, το 80% θα πω, δεν είμαι 100% σίγουρος, ήταν με την κυβέρνηση.
Πριν γίνει όλο αυτό, έτσι. Αλλά δεν στοχοποίησαν ένα τρένο το οποίο είχε μέσα, ήμασταν όλοι της αντιπολίτευσης ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, και ξαφνικά βγήκαμε έξω. Δηλαδή δεν έχει καμία σχέση το πολιτικό κομμάτι. Γιατί η αντιπολίτευση πού ήταν μέσα σε όλο αυτό? Ήταν πουθενά η αντιπολίτευση? Πουθενά. Όχι, και αυτή ένοχη είναι. Πουθενά, ακριβώς αυτό. Ο Καραμαλής και μετά ο Σπύρτης από την αντιπολίτευση έπρεπε να είναι από τον πρώτο μήνα στο σκαλί. Ναι. Γιατί μετά το σκαλί έρχεται η φυλακή. Αυτοί συνεχίζουν κανονικά τις ζωές τους. Με την οικογένειά τους, με τα παιδιά τους, με τα φρουφρού τους και τα χορευτικά τους, και εμείς ζούμε ένα συνεχόμενο πένθος. Έχουμε κάνει το σπίτι νεκροταφείο και το νεκροταφείο δεύτερο σπίτι. Όχι, δεν τελειώνει. Πείτε μου. Όχι, σε παρακαλώ. Πες μας ό,τι θέλεις εσύ. Όχι, δεν τελειώνει εκεί. Δηλαδή έγινε όλο αυτό. Εδώ είδαμε τώρα και τον αδικοχαμένο Βασίλη, τον Καλογύρου, το γιο της εισαγγελέως, και είδατε ότι το είχαν περικυκλώσει στο σημείο γύρω-γύρω, κανονικά όπως πρέπει, με το πρωτόκολλο. Εκεί πέρα δεν υπήρχε κάτι τέτοιο. Από τις 5 η ώρα, 6 τα ξημερώματα, αρχίζουν να μαζεύουν. Αυτοί τρελαίνομαι μόνο στην ιδέα ότι μας βλέπουν σαν αριθμούς. Δηλαδή για τα χρήματά τους. Εκεί ξεκίνησε το δικό τους πρωτόκολλο. Ναι, Νίκο. έρχονται, αυτό ακριβώς. Έρχονται εκλογές, κάτι να κάνουμε, να γλιτώσουμε. Και βγαίνει και ο Βορύης μετά και λέει τα τέμπη κρίση καλές στις εκλογές. Ναι, και ο Άδωνης Γεωργιάδης που είχε πει ότι αν ρωτήσεις 100 δεν νομίζω να ενδιαφέρονται πάρα πολύ για εξεταστική επιτροπή. Ναι, ακριβώς αυτό, ναι. Θα το δει τώρα και στις 28, όπως και την Κυριακή που είχαμε κατέβει στην Αθήνα. Από εδώ και πέρα τι αναμένεις, Νίκο, και μετά το μεγάλο συλλαλητήριο και τις πολλές συγκεντρώσεις? Θέλω να πάνε όλοι οι θύνοντες, ούτε ένας περισσότερο, ούτε ένας λιγότερο, στη φυλακή. Για μένα δικαίωση, δικαίωση βασικά στο δικό μου μυαλό δεν έχει άλλη έννοια. Δικαίωση ήταν να μην σου Κώστα τηλέφωνο, να μην κάναμε αυτό το podcast, να έχω εδώ δίπλα τη γυναίκα μου, να έχω και το παιδί μου, να βλέπουμε τηλεόραση και να περνάμε όμορφα την ώρα μας. Αλλά από τη στιγμή που αυτό είναι μάταιο, δικαίωση για μένα είναι να μπουν οι ένοχοι φυλακή. Τέλος. Αν θα πέσει η κυβέρνηση, δεν θα πέσει η κυβέρνηση, ποσός με ενδιαφέρει. Θέλω αυτοί που ευθύνονται, οι θύνοντες να πάνε φυλακή. Το χρωστάω στο παιδί μου αυτό. Έμεινε χωρίς τη μάνα του, αλλά και αυτοί να μείνουν χωρίς τις οικογένειές τους. Που πάλι και σε καλύτερη μοίρα είναι, γιατί δεν έχουν φύγει από τη ζωή, αλλά εκεί να μπουζουριαστούν μέσα. Ναι, βέβαια. Νίκο, αυτούς τους 24 μήνες έχει υπάρξει έστω ένα τηλέφωνο από όλους αυτούς τους ανθρώπους? Ποιους ανθρώπους? Αυτούς τους ανθρώπους εισαγωγικά που περιγράφουμε όλη αυτή την ώρα. Τους ανθρώπους της κυβέρνησης, τους ανθρώπους που... Όχι φυσικά. Και δεν το θέλω. Τι να κάνω? Τι να τους κάνω? Όχι, εννοείται, φαντάζομαι πως δεν το θες. Αν υπήρχε έστω για τα τυπικά Έχω μιλήσει με τους τοπικούς εδώ πέρα. Έχουμε και υφυπουργό, έχουμε και βουλευτές βασικά. Μιλήσατε και με τους τρεις. Ναι. Και τι να κάνει αυτό? Συνεχίζουν κανονικά? Εννοείται. Ποιος βγήκε να μου πει εμένα, να βγει κάποιος στα έδρανα της Βουλής και να πει ναι, φταίμε? Εδώ βάλανε και μέλος της Εξεταστικής Επιτροπής από την πόλη μας, που το ψηφίζουμε τώρα. Υπουργοποιήθηκε φαντάζομαι μετά. Όχι, αλλά στην επόμενη τετραετία έχει ακριβώς. Αν βγει ένας βουλευτής στην Πιερία, σίγουρα κάτι θα γίνει. Αυτό. Κάπως θα επιβραβευτεί και αυτός, φαντάζομαι. Ναι. Δεν ξέρω, Τζορτζίνα, αν θες να ρωτήσεις κάτι. Δεν θέλουμε να σε υποβάλουμε σε καμία ερώτηση φυσικά για ό,τι έχεις ζήσει. Δεν μπορούμε σε καμία των περιπτώσεων να πούμε τη λέξη ότι σε καταλαβαίνουμε. Δεν σε καταλαβαίνουμε. Εμείς, και εγώ και η Τζορτζίνα, και φαντάζομαι και εκατομμύρια ανθρώπων που θα βγούμε στους δρόμους μέχρι τέλους, θα το κάνουμε
χωρίς κομματικά κριτήρια για τις ψυχές αυτών των ανθρώπων. Ευχαριστούμε πολύ, γιατί εσείς πραγματικά, εσείς ο λαός, είστε η δύναμη, και έτσι ξεσηκώθηκε ο ένας, παρασύρει τον άλλον και ξεσηκωνόμαστε. Εγώ αυτό θα ήθελα να ρωτήσω μόνο αυτό, για να μην σε κουράζουμε, και πολύ καταλαβαίνουμε ότι οι μέρες είναι πάρα πολύ δύσκολες και για σας αυτό δεν τελειώνει και ποτέ. Τώρα που πιο πολύ από ποτέ υπάρχει τέτοια μεγάλη απεργιακή κινητοποίηση, τώρα που όλος ο κόσμος κυριολεκτικά είναι μαζί σας εντός Ελλάδας αλλά και σε πολλές χώρες του εξωτερικού, εάν τουλάχιστον μέσω αυτού νιώθετε λίγη δύναμη, τουλάχιστον να συνεχίσετε. Ναι, φυσικά. Και αν αυτό κάπως, ας πούμε, είναι κάτι στο άπειρο πόνο που νιώθετε. Φυσικά. Αυτό το έλεγα προχθές, Τζορτζινά, με την παρέα μου. Έλεγα ότι ώρες σκέφτομαι στο σπίτι, λέω, πώς γίνεται να είμαι λίγο καλύτερα σήμερα ψυχολογικά? Μήπως είναι από αυτό που εισπράττω τον κόσμο? Ναι, είναι μια ηθική ικανοποίηση να βλέπεις το γείτονα, τον παραδιπλανό, τον άγνωστο. Αυτό που έχει γίνει αυτές τις μέρες στην Κατερίνη, που το ένα μαγαζί κλείνει, δηλώνοντας ότι θα κλείσει το ένα μετά το άλλο στις 28 του μηνός. Για μένα αυτό είναι δύναμη και ψυχολογική στήριξη. Ναι, βέβαια. Ναι, είμαστε μια πόλη που πιστεύω πραγματικά ότι το μεγαλύτερο ποσοστό πραγματικά κλάψανε για την Αθηνά. Ως άνθρωποι, έτσι. Ναι, ναι. Και νομίζω ότι αυτό, όχι μόνο για την Αθηνά, για όλες τις ψυχές, απλά αναφέρθηκα στη γυναίκα μου, και νομίζω ότι αυτό μου δίνει λίγο δύναμη, ώστε να πω, ναι ρε φίλε, ο Έλληνας το φιλότυπο δεν το χάρη. Ευτυχώς έχουμε και αυτό. Ναι, αν είμαι λίγο καλύτερα αυτές τις μέρες, λίγο καλύτερα, όπως το πάρει ο καθένας, είναι γι' αυτό, γιατί βλέπω στηρίξει τον κόσμο. Ναι, και αυτό, και να μου επιτραπεί η έκφραση ότι όλος αυτός ο κόσμος απέναντι σε μια κυβέρνηση που προσπαθούσε να τετραγωνίσει τον κύκλο και να πει ότι αυτά τα πράγματα δεν συνέβησαν. Οπότε είναι μια ηθική ικανοποίηση, νομίζω, ότι δεν είμαστε εμείς οι τρελοί, είναι όλος ο κόσμος μαζί μας, η κυβέρνηση είναι αυτή που πρέπει να φύγει, η κυβέρνηση είναι η τρελή. Μάλιστα. Νίκο, να σε αποδεσμεύσουμε, να σε ευχαριστήσουμε καταρχάς που μέσα σε όλο αυτό που είναι των ημερών το ψυχολογικό υποβαθρό δέχτηκες να είσαι σε τηλεφωνική επικοινωνία μαζί μας. Να ευχηθούμε ό,τι το καλύτερο όσο μπορεί να υπάρξει από εδώ και πέρα για σένα, αλλά κυρίως για το παιδί σου. Έτσι. Και εννοείται μία δικαίωση ηθική και υλική για εσάς πρωτίστως και μετά και για ολόκληρο το ελληνικό έθνος, γιατί τελικά κανένας δεν τους θέλει. Έτσι ακριβώς. Να δώσουμε ραντεβού πάλι όλοι μαζί την Παρασκευή, 28 του μήνα. Νίκο, ένα τεράστιο φιλί στο Χριστάκο και από εμάς. Θα δώσω. Καλά, παιδιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Παναγιώτης Μπουρνάζης του Ευαγγέλου, 14 ετών, μαθητής από τη Θεσσαλονίκη. Αναστασία Παπαγγελή, 18 ετών, φοιτήτρια γεωπονικής σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, από τα Καλάβρητα. Θόμη Πλακιά, 19 ετών, φοιτήτρια φαρμακευτικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με καταγωγή από την Καλαμπάκα, δίδυμη της Χρυσής, ξαδέλφη της Αναστασίας. Χρύσα Πλακιά, 19 ετών, φοιτήτρια αισθητικής με καταγωγή από την Καλαμπάκα, δίδυμη της Θόμης, ξαδέρφη της Αναστασίας. Αναστασία Πλακιά, 19 ετών, φοιτήτρια αισθητικής στη Θεσσαλονίκη, καταγόταν από την Καλαμπάκα, ξαδέλφη των προαναφερθέντων διδήμων. Αναστάσιος Κουτσόπουλος, 21 ετών, φοιτητής γεωπονικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, από την Καρδίτσα. Μαρία Θωμαή Μάρθη Ψαροπούλου, 19 ετών, από το Πανόραμα Θεσσαλονίκης. Φραντζέσκα Μπέζα, 20 ετών, φοιτήτρια τμήματος Βαλκανικών, Σλαβικών και Ανατολικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, από το Πανόραμα Θεσσαλονίκης.
Γεώργιος Παπάζογλου, 22 ετών, φοιτητής τμήματος φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από την Θεσσαλονίκη. Ελένη Τσίντζα, 20 ετών, φοιτήτρια παιδαγωγικού τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από τα Κουφάλια Θεσσαλονίκης. Ιορδάνης Αδαμάκης, 22 ετών, ποδοσφαιριστής του Αθλητικού Ομίλου Ιπάτου από την Καβάλα. Κλαούντια Αλεξάνδρα Λάτα, 20 ετών, φοιτήτρια του Ιατρικού Τμήματος της Στρατιωτικής Σχολής Αξιωματικών Σωμάτων Θεσσαλονίκης από τη Λάρισα. Αφροδίτη Τσιωμά, 22 ετών, αισθητικός από την Θεσσαλονίκη. Αγάπη Τσακλίδου, 22 ετών, φοιτήτρια στο Τμήμα Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από τη Θεσσαλονίκη. Ιφηγένεια Μίτσκα, 22 ετών, απόφοιτος της Ανώτερης Σχολής Τουριστικής Εκπαίδευσης Ρόδου από τα Γιαννιτσά. Άγγελος Τιλκερίδης, 23 ετών, από την Ειρηνούπολη Νάουσας. Ντένις Ρούτσι, 22 ετών, από την Αθήνα. Κυπριανός Παπαϊωάννου, 23 ετών, φοιτητής νομικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από την Κύπρο. Νικήτας Καραθεοδόρου, 23 ετών, πυροσβέστης από την Θεσσαλονίκη. Αναστασία Αδαμίδη, 24 ετών, απόφοιτος οδοντιατρικής σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από την Πάφο, Κύπρο. Καλλιόπη Κέλλη Πορφυρίδου, 23 ετών, φοιτήτρια στη Θεολογική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από την Θεσσαλονίκη. Δήμητρα Ευαγγελία Καπετάνιου, 24 ετών, απόφοιτος του Τμήματος Νηπιαγωγών του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης από τη Θεσσαλονίκη. Ελισάβετ Χατζηβασιλείου, 26 ετών, σοπράνο από το Ρεόκαστρο Θεσσαλονίκης. Δημήτριος Ασλανίδης, 26 ετών, από τη Θεσσαλονίκη. Νικόλαος Ναλμπάντης, 29 ετών, μηχανοδηγός με καταγωγή από την Έδεσα. Σωτήριος Καραγεωργίου, 27 ετών, από τη Μελίκη Ημαθίας, ζούσε στη Θεσσαλονίκη. Ελπίδα Χούπα, 28 ετών, απόφοιτος του Τμήματος Πολιτικών Μηχανικών Πάτρας και φοιτήτρια αρχιτεκτονικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης από την Αταλάντη Φθιώτιδας. Ιωάννης Καρασάβας, 27 ετών, φοιτητής επιπτυχίου στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας από τη Θεσσαλονίκη. Δημήτριος Οίκου, 28 ετών, μηχανοδηγός από την Αλεξανδρούπολη. Ανιψιός του ηθοποιού και σεναριογράφου Νίκου Σταυρακούδη. Παναγιώτης Χατζηχαραλάμπους, 29 ετών, εργαζόμενος του ΟΣΕ, ελεγκτής εισιτηρίων από την Αθήνα. Σοφία Ειρήνη Ταχμαζίδου, 31 ετών, εργαζόμενη ανιψιά του Δημάρχου Λαγκαδά από τη Θεσσαλονίκη. Δημήτριος Μασαλής, 29 ετών, ο δεύτερος μηχανοδηγός της εμπορικής αμαξοστοιχείας από Αθήνα. Βάιος Βλάχος, 34 ετών, γεωτεχνικός μηχανικός και απόφοιτος του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης από την Καρδίτσα. Αθηνά Κατσάρα, 34 ετών, μητέρα ενός δίχρονου αγοριού από την Κατερίνη. Μία Μοχάμπετ Έντρης, 32 ετών, από τον Μπαγκλαντέζ. Σπυρίδων Βούλγαρης, 34 χρόνων, ο ένας εκ των δύο μηχανοδηγών της εμπορικής αμαξοστοιχείας από το Λιανοκράδι Φθιώτιδας. Κούλε Αλονέλ, 34 ετών, από τη Βραήλα της Ρουμανίας. Έλενα Δουρμίκα, 35 ετών, υπηρετούσε ως ΕΠΟΠ στον πρώτο λόχο διαβιβάσεων στη Βέρεια, ήταν μητέρα δύο μικρών αγοριών. Βάια Μπλέκα Καρακώστα, 42 ετών, νοσηλεύτρια στην Παθολογική Κλινική στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Λάρισσας από τον Τύρναβο. Ιωάννης Βουτσινάς, 49 ετών, από τον Πειραιά. Ανδρέας Παυλίδης, 48 ετών, περιβαλλοντολόγος από τη Θεσσαλονίκη. Μαρία Μουρτζάκη, 51 ετών, εργαζόταν στο κηλικείο του τρένου από το Ηράκλειο. Βασίλειος Κυριάκος Κώτας, 50 ετών, από τη Θεσσαλονίκη. Βαγγέλης Μπουρνάζης, 53 ετών, συνταξιούχος αστυνομικός από τη Θεσσαλονίκη, πατέρας του Παναγιώτη. Βασιλική Χλωρού, 54 ετών, μητέρα του αθλητή Χριστόφορου Άγγελου Κωνσταντινίδη, Κρίκη, από τη Θεσσαλονίκη. Μαρία Εγούτ, 55 ετών, διοικητική υπάλληλος του νοσοκομείου Αχέπα και μητέρα του ηθοποιού και σκηνοθέτη Θοδωρή Ελευθεριάδη από τη Θεσσαλονίκη. Ιωάννης Τζοβάρας, 55 ετών, με καταγωγή από τη Στυλίδα Φθιώτιδος, εργαζόμενος της Hellenic Train ως ελεκτής εισιτηρίων. Χρυσή Κουκαριώτου, 55 ετών, καταγόταν από την Αδριανή Δράμας και ζούσε στη Θεσσαλονίκη. Μαρία Μιάρη,
56 ετών, καταγόταν από τους Βιταλάδες Κέρκυρας και ήταν εργαζόμενη της Hellenic Train. Γεώργιος Φωτόπουλος, 57 ετών, από την Ελβετία. Γεώργιος Κουτσούμπας, 58 ετών, μηχανοδηγός της επιβατικής αμαξοστοιχείας από την Αμαλιάδα, κατοικούσε μόνιμα στη Θεσσαλονίκη. Μπόζο Παυλίνη, 61 ετών, από την Αλβανία, εργαζόμενος στη Hellenic Train στο κηλικείο αμαξοστοιχειών. Ιωάννης Καριώτης, 63 ετών, από το χωριό Σικάμινο του Δήμου Οροπού, εργαζόμενος της Hellenic Train ως ελεγκτής εισιτηρίων. Ευαγγελία Ντοσάντο Σίλβα Κουκαριώτη, 63 ετών, από την Αδριανή Δράμας, ζούσε μόνιμα στη Γερμανία. Γεώργιος Κυριακίδης, 66 ετών, πατέρας 2 παιδιών, με 7 εγγόνια, κάτοικος Κορδελιού Θεσσαλονίκης. Ιμπραήμ Μασρί, 42 ετών, Σύρος πρόσφυγας, ταυτοποιήθηκε μέσω δείγματος DNA που εστάλει από τον αδερφό του από την Ολλανδία. Εριέτα Μόλχο, 22 ετών, φοιτήτρια του Τμήματος Αρχιτεκτόνων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με καταγωγή από τη Θεσσαλονίκη, αγνοούμενη που θεωρείται νεκρή. Ελλάδα 2.0, δεν υπήρχε τίποτα ύποπτο. Μ' άρθεις αγαπώ. Ξυλόλιο έφλεκτο υλικό, 41%. 57, 717. Ανθρώπινο λάθος στο σύστημα ελέγχου δεν το είχαν φτιάξει 23 χρόνια μετά. Δεν λειτουργεί τίποτα. Είμαστε στο manual. Η δικαιοσύνη της είπε συμβαίνουν αυτά. Τι να κάνουμε πια, να κοιτάξει μπροστά. Να πάει εκκλησία. Η θυσία είναι θυσία. Θυσία σου τότε εσύ. Ζήσε με το πάμε κι όπου βγει. Γιατί θα μπορούσα να ήμουν εγώ. Γιατί θα μπορούσες να σου εσύ. Κι αν ξαναπήρες το τρένο ντροπή. Κι αν τους ξαναψήφισες να σου κόπει. Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Έχω ελάχιστο οξυγόνο. Κι αν ήταν παιδί σου δεν θα έχεις τα μούτρα να πεις πως δεν ήτανε. Ήτανε φόνος. Ήτανε φόνος. Βάζω σε όλη τη χώρα και κρύψε τα χνάρια σου σαν δολοφόνος. Ήτανε φόνος, το ξέρεις πως ήτανε φόνος. Τα σκάς τα κανάλια να σκάσουν, μα κόσμος το φώναξε έξω στον δρόμο. Ήτανε φόνος, πες το πως ήτανε φόνος. Την πρώτη σου μέρα η Σόβια μέσα θα έρθει δικαίωση μόνο. Ήτανε φόνος, πες το πως ήτανε φόνος. Σε ψυχές ζωντανών και νεκρών θα έχουν ένα λιγότερο πόνο.